Καλημέρα σε όλους. Καλωσορίζουμε τους φίλους της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης. Σας ευχαριστούμε για την υπομονή σας. Στόχος είναι να δημιουργήσουμε κάτι διαφορετικό. Θα μας δώσετε 1 με 2 λεπτάκια ακόμα να τελειώσουμε κάποια τεχνικά θέματα, γιατί προσπαθούμε να σας δώσουμε ό,τι καλύτερο γίνεται από θέμα ποιότητας και θα επιστρέψουμε σύντομα. Όπως βλέπετε έχουμε τα πάντα έτοιμα εδώ για σας, για να μπορέσετε να δείτε πώς ακριβώς πραγματοποιούμε τη διαδικασία κόλλησης των του κινέζικου εξοπλισμού με κόλλες, λάστιχα. Θα δείτε τα πάντα, πώς καθαρίζουμε τη ρακέτα, θα δείτε ακριβώς τι γίνεται όταν σε καινούργια λάστιχα κάνουμε boosting και τι πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να περιμένουμε. Δώστε μας λίγο χρόνο και επιστρέφουμε άμεσα.
Καλημέρα λοιπόν ξανά, φίλοι μου. Συγγνώμη που περιμένατε, έπρεπε να φτιάξω για σας αυτό που σας αξίζει. Ένα λεπτάκι να διορθώσω, να μην ακούγεται και ο ήχος εδώ. Καλημέρα λοιπόν για μια ακόμα φορά. Προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι το διαφορετικό, κάτι το οποίο να μας φέρει σε επαφή όλους στο υπέροχο αυτό άθλημα, στις επιτραπέζιες αντισφαίρησης. Δώστε μου ένα λεπτάκι ακόμα, να διορθώσω κάτι. Πιστεύω όλα είναι καλύτερα στο θέμα του ήχου. Είμαστε έτοιμοι.
Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καλημέρα ξανά σε όλους. Την αγάπη μου, είμαι ο Θωμάς Κουσιωρής, υπεύθυνος και δημιουργός του καναλιού GRE78, στο οποίο έχουμε τη τιμή να σας βλέπουμε όλους να συμμετέχετε, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, βλέποντας κάποια βίντεο, κάποιες ωραίες στιγμές από την επιτραπέζια αντισφαίριση, το εξαιρετικό επίπεδο που υπάρχει στην ελληνική επιτραπέζια αντισφαίριση. Έχουμε ασύλληπτα ταλέντα σε όλους τους τομείς, είτε στο τομέα των ανεξαρτήτων, των βετεράνων, των επαγγελματιών, και στόχος μας είναι μέσω της αντικειμενικότητας που διακατέχει το συγκεκριμένο κανάλι στο YouTube, να προωθήσουμε αυτό το υπέροχο άθλημα, να προωθήσουμε το καλύτερο άθλημα στον κόσμο, στο οποίο ανεξαρτήτως κάποιων τυχερών στιγμών που μπορούν να υπάρξουν στο παιχνίδι, προσωπική μου άποψη πάντα κερδίζει ο καλύτερος. Είναι ένα άθλημα το οποίο είναι λίγο υποτιμημένο, αλλά τα τελευταία χρόνια έχει δει ιδιαίτερη άνθηση και φανεύει υπερβολικά πάρα πολύ. Θυμηθείτε το αυτό. Ήδη νομίζω είναι το 7ο και πάει προς το 6ο παγκοσμίως στην κατάταξη. Είναι ένα άθλημα το οποίο μπορεί να σου δώσει ασύλληπτες συγκινήσεις, ανεπανάληπτες στιγμές, είτε προσπαθώντας να ανέβεις. Δεν είναι πάντα το αποτέλεσμα αυτό που μετράει, δεν είναι το αποτέλεσμα ο αυτοσκοπός. Στόχος είναι να βελτιωνόμαστε μέσω του αθλητισμού και σαν άνθρωποι και να προσπαθούμε να μην τα παρατάμε, να βάζουμε στόχους και να γυμναζόμαστε, είτε γίνεται σε επίπεδο ερασιτεχνικό είτε σε επαγγελματικό. Λοιπόν, ο λόγος που αργήσαμε σήμερα ήταν ότι με απόλυτο σεβασμό σε όλους εσάς, οι οποίοι βλέπετε, επικροτείτε ή όχι, καμιά φορά κάνουμε και διάφορα λάθη, δεν είμαστε τέλειοι, δεν υπάρχει άνθρωπος τέλειος, και πιστεύω αυτή είναι η μαγεία του live streaming. Γι' αυτό και εγώ προσωπικά και οι άνθρωποι που βρίσκονται πίσω από το κανάλι, τους οποίους θα γνωρίσετε λογικά την επόμενη εβδομάδα, προσπαθούμε να δώσουμε κάτι διαφορετικό, κάτι αληθινό, κάτι το οποίο να αντικατοπτρίζει τα θέματα τα οποία θα δείτε εσείς όταν θα πάτε να φτιάξετε τα κινέζικα λάστιχα, να συναρμολογήσετε στην ουσία, να φτιάξετε μία ρακέτα, τι προβλήματα θα αντιμετωπίσετε και πώς πρέπει να τα ξεπεράσετε. Είναι πολλά τα θέματα που θα κάνουμε και που έχουμε σαν στόχο να διαδραματιστούν μέσα από το κανάλι μας. Όμορφες στιγμές. Στόχος του καναλιού δεν είναι να διχάσει ούτε να δημιουργήσει προβλήματα σε κανένα τομέα, είτε είναι τομέας των βετεράνων, των ανεξαρτήτων, των επαγγελματιών. Στόχος είναι να προωθήσουμε αυτό το υπέροχο άθλημα, να περάσουμε όμορφες στιγμές, να έχουμε τις όμορφες κόντρες μας με ευγενή άμυλα και σεβασμό, πάντα μέσα στα αθλητικά πλαίσια. Και γενικά, από την εμπειρία μου έχω καταλάβει ότι το αποτέλεσμα βεβαίως πάντα είναι σημαντικό, όμως αυτό που είναι πιο σημαντικό είναι όταν μπορείς και έχεις τη δυνατότητα να πετύχεις έναν όμορφο πόντο, το οποίο μένει χαραγμένο στο μυαλό σου και το θυμάσαι μια ζωή και σε φέρνει σε επαφή με αυτό το υπέροχο άθλημα. Όπως θα δείτε λοιπόν εγώ στο συγκεκριμένο χώρο,
δεν έχω φέρει ακόμα ρακέτα. Έχουμε τα λάστιχά μας. Έχουμε όλα τα απαραίτητα είδη για να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε και να δημιουργήσουμε την τέλεια ρακέτα χρησιμοποιώντας κινέζικο εξοπλισμό πάντα. Εγώ χρησιμοποιώ την W968, είναι για μένα ένα ασύλληπτο blade, ένα ασύλληπτο ξύλο. Είναι το ξύλο το οποίο έχει χρησιμοποιήσει και ο Malong χρόνια και χρησιμοποιεί ακόμα, και η καλύτερη στον κόσμο, η National, η εθνική ομάδα της Κίνας. Σήμερα, να αιτιολογήσω και κάτι ακόμα, συγγνώμη που πάω από θέμα σε θέμα, αλλά θέλω να έρθουμε σε επαφή και να ανταλλάσσουμε κάποιες απόψεις και να σας πω και κάποια πράγματα που διαδραματίζονται. Σήμερα έχουμε την άφιξη του θρύλου της Ελληνικής Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης. Το απόγευμα θα έχουμε την τιμή να έχουμε στην Ελλάδα, μετά από αρκετούς μήνες, τον υπέροχο, τον αξιοθαύμαστο, αξιολάτρευτο Ντάνιελ Τσιόκα. Είναι, σας το λέω και μου σηκώνεται και τρίχα μάλιστα, είναι ο άνθρωπος ο οποίος πίστεψε σε μένα προσωπικά και στις δυνατότητές μου όσο κανένας άλλος, ειδικά στο ξεκίνημα. Μου είχε πει βεβαίως και κάποιες ιδέες οι οποίες με οδήγησαν στην διαμόρφωση του αθλητικού μου καναλιού, η οποία υπήρχε από παλιά. Το κανάλι υπήρχε από παλιά βεβαίως με προσανατολισμό το windsurfing, και όταν ξαναήρθα σε επαφή με το υπέροχο άθλημα της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, αφού το είχα αφήσει, ήταν η πρώτη μου αγάπη, το άφησα, ασχολήθηκα με το windsurfing σε υψηλό επίπεδο για πάρα πολλά χρόνια. Και βεβαίως όταν καταστάλαξα, ξαναγύρισα στην πρώτη μου αγάπη, το υπέροχο άθλημα της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, και ήταν στην επαφή που είχα μαζί με τον Ντάνιελ Τσιόκα, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος μου είπε κάποιες ιδέες. Βεβαίως, καμιά φορά από τις ιδέες μέχρι την υλοποίηση υπάρχει μεγάλο χρονικό διάστημα. Πρέπει όλο αυτό να δουλέψει μέσα σου σαν λογική και να υπάρχουν και κατάλληλες συνθήκες. Μεγαλώνοντας σιγά σιγά, δημιουργήθηκε το κατάλληλο πλαίσιο και το κανάλι διαμορφώθηκε επιτοπλίστων πλέον σαν κανάλι το οποίο ασχολείται με την επιτραπέζια αντισφαίριση, προβάλλοντας στιγμές δικές μου στην αρχή, κατόπιν τους πολύ όμορφους πόντους που δεχόμουν και δέχομαι ακόμα από τους συναθλητές μου. Στόχος είναι να μπει και να προβληθεί ακόμα καλύτερης ποιότητας υλικό, γιατί να μην γελιόμαστε, καλό είναι το υλικό το δικό μας, αλλά βεβαίως το υλικό των κορυφαίων της Ελλάδος αθλητών δεν έχει σχέση και σύγκριση. Στόχος είναι να φτάσουμε κάποια στιγμή να ανταλλάξουμε κάποιους όμορφους πόντους με αυτούς τους αθλητές, αλλά προτεραιότητά μας είναι να προβάλλουμε με τον καλύτερο τρόπο το υπέροχο άθλημα της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης. Σε αυτόν τον συγκεκριμένο χώρο, και ήταν και ο λόγος που καθυστέρησα σήμερα, χρησιμοποιούμε πολύ υψηλής τεχνολογίας, προσπαθούμε τουλάχιστον να χρησιμοποιήσουμε πολύ υψηλής τεχνολογίας προδιαγραφές για ζωντανές αναμεταδόσεις, ώστε ο ήχος να είναι καμπάνα, να είναι κορυφαίος, δηλαδή να ακούτε το παραμικρό. Μας τιμάει η παρουσία σας. Είναι δύσκολες οι συνθήκες γενικότερα, βιώνουμε και άσχημα γεγονότα, όμως δεν το βάζουμε κάτω, δεν μπορούμε να εγκαταλείψουμε τα όνειρα, τους ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν ο καθένας με τον τρόπο του το κανάλι. Αφού λοιπόν διαμορφωθεί το πλαίσιο, το τεχνικό στο συγκεκριμένο χώρο, που είμαστε αρκετά κοντά, ώστε να υπάρχει απόλυτη άνεση στον ομιλητή κτλ. Στόχος είναι, γιατί όπως σας είπα σήμερα έρχεται ο θρυλικός Ντάνιελ Τσιόκας, από εβδομάδα πρώτο Θεός να δημιουργηθεί
το πρώτο live streaming talk show, δηλαδή να έχουμε μια συνομιλία, όχι με δημοσιογραφικό στυλ, γιατί ούτως ή άλλως δεν είμαστε δημοσιογράφοι, ούτε μας ενδιαφέρει να γίνουμε, μια φιλική συνομιλία με τον θρύλο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης και προπονητή του Κατάρ, Ντάνιελ Σιόκα. Θα μιλήσουμε ελεύθερα. Στόχος είναι να προβάλλουμε τις όμορφες στιγμές των πρωταθλητών μας, των ανθρώπων οι οποίοι αναδείξαν την ελληνική επιτραπέζια αντισφαίριση. Σιγά σιγά υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθούν και κάποιοι αγώνες, οι οποίοι στην ουσία να είναι με την υποστήριξη του καναλιού GRE78 και του ομίλου Push Group. Στις προσπάθειές μας πίσω βρίσκεται το Table Tennis 11. Ο εξοπλισμός που βλέπετε, που υπάρχουν και κάποια προϊόντα, γιατί πλέον είναι πολύ δυσέβρετα, να μπορείτε να τα αποκτήσετε από το κανάλι μας, αν επιθυμείτε. Επιτοπλίστων, ο συγκεκριμένος εξοπλισμός, τα συγκεκριμένα είδη, βρίσκονται στο tabletennis11.com. Είναι το καλύτερο μαγαζί επιτραπέζιας αντισφαίρησης παγκοσμίως, ποιότητα και μόνο. Τώρα λοιπόν, να ξεκινήσω, και για αυτούς που μας ακούνε τώρα που είναι 7 και 4 νομίζω η ώρα, είναι μια καλή ώρα. Βεβαίως εμείς έχουμε ξυπνήσει σήμερα από τις 5 η ώρα, για να μπορέσουμε να στήσουμε, να στηθεί κάτι το οποίο να αγκαλιάσει εσάς, να ανταποδώσουμε σε εσάς την υποστήριξη που μας βρείτε. Τώρα να ξεκινήσουμε ως εξής. Λοιπόν, τι χρειάζεται για να φτιάξουμε και να αλλάξουμε καταρχήν πριν φτιάξουμε μία ρακέτα. Υποτίθεται ότι έχουμε χρησιμοποιήσει τη ρακέτα μας για κάποιες συγκεκριμένες ώρες. Ειδικά ο εξοπλισμός και το κόνσεπτ του συγκεκριμένου καναλιού, ο προσανατολισμός δηλαδή του καναλιού του δικού μας, έχει σχέση μόνο, επαναλαμβάνω μόνο, για να μην γίνονται παρεξηγήσεις, με της πρώτης ποιότητας κινέζικο εξοπλισμό, δηλαδή με ό,τι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην επιτραπέζια αντισφαίριση παγκοσμίως. Επιτοπλίστων, τα προϊόντα της DHS που χρησιμοποιεί η Εθνική Ομάδα Κίνας, οπότε καταλαβαίνετε, είναι σαν να λέμε ό,τι καλύτερο υπάρχει στον κόσμο σε θέμα ποιότητας, αξιοπιστίας, και στόχος μας είναι να φτιάξουμε την τέλεια ρακέτα και να σας δείξουμε πώς βγάζουμε τα λάστιχα που υπάρχουν ήδη σε μία ρακέτα, πώς διαμορφώνονται τα λάστιχα τα οποία αλλάζουν μορφή κατά το μπουστάρισμα, δηλαδή αλλάζουν τη μορφή τους όταν τα μπουστάρουμε, και σε ποιο χρονικό σημείο εμείς πρέπει να τα κολλήσουμε. Εδώ είναι η παγίδα, εδώ είναι το μυστικό, το οποίο πολλοί κόσμος δεν καταλαβαίνει, διότι η ημιμάθεια είναι χειρότερη της αμάθειας και πολλοί κόσμος πηγαίνει και κολλάει τα λάστιχα, τα κινέζικα, τα οποία είναι τα λεγόμενα τάκι, τα οποία έχουν μπουστάρει, ενώ είναι κουρμπαρισμένα έτσι. Αυτό είναι το μέγα λάθος. Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Αυτά τα λάστιχα που βλέπετε εδώ, κοιτάξτε πόσο flat είναι τα λάστιχα του Malong. Είναι ό,τι καλύτερο σε λάστιχο υπάρχει παγκοσμίως. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Δεν τίθεται θέμα σύγκρισης. Τα οποία είναι μπουσταρισμένα 2 φορές. Προσέξτε. Δεν έχει αλλάξει τίποτα το οποίο να δημιουργεί, το οποίο να είναι παράνομο σε σχέση με τους αγώνες της επιτραπέζιας αντισφαίρησης.
Δεν μπορεί κάποιος να ανιχνεύσει ότι αυτό το λάστιχο έχει μπουσταριστεί 2 φορές, παρά μόνο αν παίξει παιχτικά μαζί του, που βλέπει ότι έχει τρομερό τάκι, έχει τρομερή δηλαδή συγκολητική στην ουσία δύναμη και ασύλληπτο feeling, ασύλληπτο αίσθημα όταν παίζει με την μπάλα. Και αυτό το λάστιχο που βλέπετε, ας πω ένα απλό παράδειγμα, στις 30 του 23, δηλαδή σχεδόν 2 μήνες πριν, είχε χρησιμοποιηθεί το κίτρινο, το πιο δυνατό booster, το οποίο μάλιστα έχει χρησιμοποιηθεί και στην από την εθνική ομάδα Κίνας στο Τόκιο, το Haifu Simun Booster, το κίτρινο. Χρησιμοποιήθηκε λοιπόν. Ακούστε τώρα για να καταλάβετε ποια είναι η πραγματικότητα και ποια δεν σας λέει κανένας. Και εμείς σας τη λέμε γιατί έχουμε κάνει έρευνα, γιατί εκτιμούμε εσάς που μας βλέπετε και μας υποστηρίζετε και γιατί αυτή είναι η λογική μας. Να λέμε αλήθειες, δεν θα λέμε ψέματα. Λοιπόν, 30 του 23, στις 9 και 10 μάλιστα, είχαμε χρησιμοποιήσει ένα παχύ στρώμα αυτού του Yellow Booster. Αυτό καταλαβαίνετε, θα σας δείξω και σε λίγο που θα κάνουμε live εγώ μέχρι να τελειώσει η διαδικασία πώλησης. Αυτό λοιπόν άρχισε να πέφτει μετά από, δηλαδή άρχισε στην ουσία από κουρμπαριστό που ήταν έτσι να πηγαίνει προς το flat, μετά από στις 5 Ενάτου του 23, δηλαδή γύρω στις 5 με 6 μέρες μετά, δηλαδή γύρω στη μία εβδομάδα, όταν είχε πάει ξανά προς το flat, προσέξτε, βάλαμε ένα ακόμα στρώμα παχιάς boosting κόλλας και αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι σχεδόν 1,5 μήνα μετά, δηλαδή και 2 μήνες, το λάστιχο έχει γίνει flat, δεν έχει χαθεί, δεν έχει δημιουργηθεί κανένα πρόβλημα σε αυτό που δώσαμε, που ενισχύσαμε στην ουσία στο λάστιχο, γιατί όπως βλέπετε έχει το κάλυμά του, δεν έχει φύγει το κάλυμα. Το μυστικό λοιπόν ποιο είναι? Είναι αυτό το κάλυμα που βλέπετε. Τα Hurricane 3 νέο, τα Malong και όλα τα Hurricane 3 νέο γενικά, έχουν κάποια ζελατίνα προστατευτική. Δεν θα τη βγάλετε ποτέ. Ειδικά στο μπουστάρισμα δεν θα τη βγάλετε ποτέ. Αν χρειαστεί, που εγώ είμαι κατά της λογικής του να ξαναμπουστάρουμε τα λάστιχα, γιατί τα λάστιχα που βάζουμε στη ρακέτα μας είναι όπως τα λάστιχα του οχήματος, δεν είναι καλό να κάνουμε αναγωμώσεις, δεν υπάρχει λόγος, δεν πρόκειται να ξαναγίνουν ποτέ όπως ήταν παλιά, μπορεί να βελτιωθούν αισθητά, υπάρχουν και άλλοι τρόποι, όπως π.χ. είδατε πρόσφατα σε κάποια βίντεο που έβαλα τις ειδικές κολλητικές ταινίες, αυτές εγώ, οι οποίες, επειδή δεν είχα χρόνο να αλλάξω τα λάστιχά μου, χρησιμοποίησα και δώσανε μια αναζωογόνηση στα λάστιχα, η οποία βεβαίως δεν είναι μόνιμη, είναι για κάποιο χρονικό διάστημα. Αυτά τα λάστιχα λοιπόν, αυτά τα καλύματα, τα οποία μπαίνουν μόνο όταν στην ουσία δεν έχουμε χρόνο και πρέπει στην ουσία να αλλάξουμε τα λάστιχά μας από το πολύ χρόνο που τα έχουμε χρησιμοποιήσει, αλλιώς θα βάλουμε τα καλύματα, δηλαδή όταν είναι καινούργια αυτά τα λάστιχα, βάζουμε τα καλύματα, τα απλά, τα οποία δεν είναι συγκολλητικά, γιατί μόνα τους τα τάκι έχουν στην ουσία συγκολλητικές δυνατότητες. Έχουν το τάκινες, έχουν την δυνατότητα να έχουν τρομερή πρόσφυση, να δημιουργείται τρομερή επαφή με το μπαλάκι. Άρα, όταν είναι καινούργια αυτά τα λάστιχα λοιπόν και βγάλουμε τη ζελατίνα, θέλουμε να βάλουμε κάτι το οποίο να μην παίρνει στην ουσία τις δυνατότητες πρόσφυσης που μας δίνει από μόνο του το καινούργιο λάστιχο. Όμως, εφόσον αυτά χρησιμοποιηθούν αρκετές ώρες, αναλόγως βεβαίως, εγώ γύρω στις 20 με 30 ώρες τα αλλάζω, διότι ασχολούμαι πάρα πολύ, κάνω πολλή προπόνηση με το ρομπότ, επομένως λοιπόν
μία ώρα προπόνηση με το ρομπότ στην ουσία είναι σαν να κάνεις 3 με 4 ώρες προπόνηση σε έναν άλλο χώρο. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι στην ουσία 20 ώρες προπόνησης με ένα ρομπότ είναι σαν να έχεις παίξει 100 ώρες. Στις 60 ώρες ο κατασκευαστής σου λέει ότι πρέπει να αλλάχτούν τα λάστιχα. Άρα, εκεί, όταν εσύ δεν έχεις χρόνο, μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποιο υγρό το οποίο να διορθώσει αυτά κάποια χαρακτηριστικά που έχει χάσει το λάστιχο από την πολλή χρήση, αλλά αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα κρατήσει πάρα πολύ. Okay? Άρα λοιπόν αυτό είναι μια λύση η οποία είναι, θα έλεγα, της μέρας ή άντε για μία εβδομάδα το πολύ. Δεν είναι κάτι το οποίο θα σου δώσει σιγουριά στους αγώνες, γι' αυτό αν παρατηρήσετε, ειδικά οι top αθλητές και οι διεθνείς ειδικοί μας, κάθε 2 μέρες αλλάζουν λάστιχα. Γιατί αλλάζουν κάθε 2 μέρες λάστιχα? Δεν είναι γιατί τα λάστιχα τους τα δίνουν μόνο δωρεάν. Είναι το θέμα ότι όταν κάνεις ένα top spin ή όταν κάνεις μια κίνηση, σε περίπτωση που μέσα στο μυαλό σου γνωρίζεις ότι το παραμικρό παίζει ρόλο, υπάρχει περίπτωση να μην πάρει τα ίδια φάλτσα το μπαλάκι και αυτόματα να χαθεί ένας πόντος, ο οποίος να είναι σε μια σημαντική στιγμή και να χάσει και έναν αγώνα. Άρα λοιπόν δεν είναι τυχαίο ότι κάθε 2 μέρες αλλάζουν συνήθως ή κάθε 3 μέρες λάστιχα οι κορυφαίοι διεθνείς μας. Για να έχουν το ασύλληπτο feeling. Βεβαίως είναι και ο λόγος κιόλας ότι πολλά από αυτά τα έχουν δωρεάν, όμως ακόμα και δωρεάν να μην τα έχει κάποιος, που είναι πολύ ακριβά όλα τα λάστιχα υψηλής ποιότητας, είτε είναι τα ευρωπαϊκά, είτε πόσο μάλλον τα κινέζικα, είναι υποχρεωμένοι μέσα σε εισαγωγικά στην ουσία να έχουν καινούργια λάστιχα για να έχουν το feeling. Γι' αυτό και όσοι νομίζουν ότι το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης είναι ένα άθλημα το οποίο στην ουσία δεν έχει πολλά έξοδα, γελιούνται, γιατί στην αρχή βεβαίως, και αν το κάνεις εντελώς χομπίστικα, είναι ένα άθλημα το οποίο είναι πολύ εύκολο κάποιος να ασχοληθεί, όμως όσο βελτιώνεσαι παιχτικά και όσο ανεβαίνεις και θες να βάλεις υψηλότερα standards, είναι ένα πάρα πολύ ακριβό άθλημα για να μπορέσεις να φτάσεις σε ένα υψηλό επίπεδο, γιατί πέρα του εξοπλισμού χρειάζονται προπονητές. Είναι ένα άθλημα το οποίο έχει πολλά σημεία τα οποία δεν τα γνωρίζει ο κόσμος και τα οποία είναι, είτε θες, η γυμναστική, πρέπει να κάνεις συγκεκριμένη γυμναστική για να έχεις συγκεκριμένη απόδοση στους αγώνες, να βελτιώσεις τα αντανακλαστικά σου, συγκεκριμένες ασκήσεις. Γενικά δεν είναι ένα άθλημα το οποίο θα έλεγε κανείς ότι είναι το πιο φθηνό άθλημα το οποίο μπορεί να ακολουθήσει κάποιος. Σε υψηλό επίπεδο λοιπόν είναι πάρα πολύ ακριβό άθλημα. Αν σκεφτεί κάποιος ότι αυτή τη στιγμή κάθε λάστιχο από αυτό που βλέπετε είναι αξίας άνω των 100-120 ευρώ και είναι της εθνικής ομάδας Κίνας. Άρα καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε. Πόσο μάλλον αν βάλουμε και τον εξοπλισμό της ρακέτας κτλ. Λοιπόν, τώρα, εμείς τι θα κάνουμε όμως τώρα? Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνουμε. Με διάφορους συναθλητές είχαμε τις εξής συζητήσεις, οι οποίες ήταν ως εξής. Λέγανε, για ποιο λόγο να μην, αφού έχουμε μπουστάρει τα λάστιχά μας, να μην περιμένουμε 1-2 μέρες, όπως θα δείτε και σε πολλά βίντεο στο ίντερνετ, τα οποία είναι παραπληροφόρηση, και θα σας πω ποιος είναι ο λόγος. Ο λόγος είναι ότι όταν πάρετε τα κινέζικα λάστιχα, αγαπητοί μου, και βιαστείτε να τα κολλήσετε, θα τα καταστρέψετε. Τι θα κάνετε λοιπόν? Θα ξαναπάρετε κινέζικα λάστιχα. Άρα λοιπόν, στην ουσία, από τη βιασύνη και από το πάθος σας, θα έχετε πάθει μια ζημιά μεγάλη, την οποία είχαμε πάθει και εμείς στο παρελθόν και μοιραζόμαστε μαζί σας για να μην την πάθετε εσείς. Και πέστε ότι 1 στο εκατομμύριο τα κολλάτε καλά τα λάστιχα, θα είστε υποχρεωμένοι κάθε φορά στους αγώνες ή στην προπόνηση να κάνετε το εξής. Ένα λεπτό.
Αυτή είναι μια ρακέτα. Κοιτάξτε τώρα να σου πω. Αν δεν είναι κολλημένα καλά τα λάστιχα τα κινέζικα, στο περιφερειακό κομμάτι, γύρω-γύρω, ξεκολλάνε. Δεν ξέρω αν είχατε παρατηρήσει παλαιότερα πολλούς αθλητές οι οποίοι κάνουν αυτό το πράγμα. Είναι ό,τι πιο λάθος υπάρχει την ώρα του αγώνα να ξέρεις ότι δεν υπάρχει καλή πρόσφυση. Δεν μπορείς να παίξεις. Να ξεκαθαρίσουμε αυτό. Άρα λοιπόν πηγαίνεις σε ένα αγώνα και στην ουσία, αν γνωρίζεις ότι τα λάστιχα σου δεν είναι τέλεια κολλημένα στη ρακέτα, έχεις χάσει ήδη. Έχω χάσει πάρα πολλούς αγώνες από τα λάθη τα δικά μου. Και τα μοιράζομαι μαζί σας, διότι έχω μάθει από τα λάθη αυτά, έχω αποκτήσει την κατάλληλη γνώση, τη μοιράζομαι μαζί σας και σας λέω, μην βιάζεστε. Για να σε σεβαστεί το οποιοδήποτε άθλημα, πρέπει να το σεβαστείτε και να του δώσετε χρόνο. Πρέπει αυτά τα λάστιχα, τα οποία σε λίγο θα μπουστάρουμε εδώ μαζί σας, τώρα θα το κάνουμε, για να δείτε πώς θα διαμορφωθούν μέχρι να τελειώσουμε το κόλλημα, γιατί θα φτιάξουμε 2 ρακέτες live εδώ, ζωντανά, θα φτιάξουμε 2 ρακέτες τώρα. Κανόνισα σήμερα το πρωινό μου να ασχοληθούμε με αυτό το πράγμα, για να δείτε ακριβώς τη διαδικασία και αυτό και από απόλυτο σεβασμό στους υποστηρικτές του καναλιού από Ελλάδα, γιατί είμαστε Έλληνες, λοιπόν, σήμερα γίνεται στα ελληνικά, χρησιμοποιώ βέβαια κάποιες εκφράσεις στα αγγλικά, συγγνώμη, λοιπόν, αλλά στόχος είναι και οι συζητήσεις που θα κάνουμε από εβδομάδα να γίνουν στα ελληνικά. Γιατί όπως σας είπα, πρώτο Θεός, όταν έρθει ο Ντάνιελ Τσιόκας, θα κάνουμε μια συνάντηση εδώ στον χώρο να μιλήσουμε για όλα με τον Ντάνιελ. Και κατόπιν, στόχος είναι την επόμενη εβδομάδα να γνωρίσετε και την ομάδα που κρύβεται πίσω από το κανάλι το δικό μας. Να έρθετε σε επαφή και με τον προπονητή μου, να γνωρίσετε, να πούμε μερικές κουβέντες, με τον Σταύρο τον Βρετάκο και με τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται από πίσω σε κάποια βίντεο και τα λοιπά μοντάζ που πραγματοποιούνται και γενικότερα να έρθουμε σε επαφή, διαδικτυακή επαφή πιο κοντά. Είναι λίγο αδύνατο να απαντάω και στα μηνύματα ταυτόχρονα, θα τα κάνουμε αυτά στο μέλλον, ένα λεπτάκι. Επομένως λοιπόν, δώστε μου 1 λεπτό και επιστρέφω να αρχίσουμε το boosting στα λάστιχα, τα καινούρια, ώστε να δούμε μέχρι να κολλήσουμε εμείς τα άλλα μας λάστιχα, πώς θα διαμορφωθούν. Εδώ πέρα λοιπόν θα δείτε τώρα σε λίγο, live, ζωντανά, μόνο εμείς το κάνουμε ζωντανά, προσέξτε. Δεν είναι εύκολα αυτά τα πράγματα να γίνονται ζωντανά, γιατί πρώτον γίνονται λάθη, μπορεί να γίνουν και διάφορα λεκτικά σαρβάμ, λάθη δηλαδή πάλι. Όμως, αυτή είναι η ιδιαιτερότητα των ζωντανών μεταδόσεων και είναι κάτι το οποίο δημιουργεί και το χαρακτήρα του στο συγκεκριμένο κομμάτι της επιτραπής αντισφαίρησης που παρουσιάζει και ασχολείται το κανάλι μας. Δώστε μου 1 λεπτό. Βλέπω ότι μου έχει ξεφύγει να βάλω και ένα υδατογράφημα, θα βάλω ένα ωραίο υδατογράφημα για σας. Και επιστρέφω. Λοιπόν, να είμαστε ξανά. Έβαλα και ένα ωραίο υδατογράφημα.
Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα με τα εξής θέματα προς υλοποίηση. Πρώτον, εδώ πέρα σας παρουσιάζω τα καλύτερα λάστιχα παγκοσμίως. Είναι τα λάστιχα του GOAT, Greatest of All Times, Malong. Λοιπόν, είναι Hurricane 3 νέο, τα οποία είναι already boosted from the factory, δηλαδή είναι ήδη μπουσταρισμένα από το εργοστάσιο. Τι κάνουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή για να το μπουστάρουμε αυτό το λάστιχο? Καταρχήν χρειαζόμαστε κόλλα για booster, η οποία είναι από πέρα η HiFu. Εγώ χρησιμοποιώ την κίτρινη. Η κίτρινη είναι λίγο πιο δυνατή, αλλά βεβαίως δεν έχει την ίδια διάρκεια, θα έλεγα, εφόσον αρχίσεις να παίζεις. Να εξηγήσω το εξής. Όλες οι κόλλες, εφόσον αρχίσεις να παίζεις και να χρησιμοποιείς τη ρακέτα, που συνεπάγεται, προσέξτε, ότι βγάζεις το νάιλον, γιατί αν φτιάξεις μια ρακέτα και έχεις αφήσει το νάιλον το προστατευτικό πάνω, δηλαδή αφήσουμε στη μια ρακέτα αυτό το νάιλον, δεν παθαίνει τίποτα. Μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και μετά από 1 χρόνο και 2. Τα έχω κάνει εγώ ο ίδιος που σας λέω. Την έχεις μπουστάρει, την έχεις βάλει στην άκρη, πριν πας να παίξεις, βγάζεις το ειδικό κάλυμα, σελοφάν, το οποίο όταν το βγάλουμε θα καταλάβετε πόσο κολλητικό είναι, αν πας να το βγάλεις. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι την ετοιμάζεις, την έχεις στην άκρη, πριν αρχίσεις να παίζεις με αυτή τη ρακέτα, βγάζεις τα καλύματα, τις ζελατίνες και αρχίσεις να παίζεις. Κατόπιν, ποια η διαφορά? Είναι ότι το συγκεκριμένο booster, το κίτρινο, το οποίο είναι το πιο δυνατό και το χρησιμοποιούσαν και στην Εθνική Ομάδα Κίνας στο Τόκιο και το χρησιμοποιούσαν και πολλοί Ευρωπαίοι μάλιστα, θα σου αντέξει στην ουσία λιγότερο χρονικό διάστημα από ότι το μαύρο ή το normal booster. Όμως, εφόσον κάποιος ούτως ή άλλως κάθε 2 εβδομάδες αλλάζει λάστιχα, στην ουσία δεν υπάρχει κανένα θέμα, γιατί ο στόχος είναι να βελτιώνεσαι, άρα χρειάζεται, εφόσον αλλάζεις συχνά τα λάστιχά σου, κάθε 2 με 3 εβδομάδες, δεν θα παρατηρήσει κάποιος τη διαφορά, απλά τη διαφορά που θα την παρατηρήσει. Δεν θα παρατηρήσει δηλαδή κάποια διαφορά στην μακροπρόθεσμη ποιοτική απόδοση, θα παρατηρήσει τη διαφορά όμως στη δύναμη, ότι με το κίτρινο το booster θα έχει κάποιες μπαλιές οι οποίες θα είναι πολύ πιο δυνατές. Θα ακούγεται λίγο πιο πολύ σαν σμάς. Σαν καρφί, δηλαδή κάποιες μπαλιές ακούγονται σαν καρφί, ενώ μπορεί να είναι spin. Και αν το έχετε παρατηρήσει πολλά βίντεο δικά μου, ενώ ναι μεν δημιουργείται κάποιο spin, ακούγεται πολλές φορές σαν να είναι καρφί, ενώ υπάρχει spin. Αυτή είναι η διαφορά, ότι είναι μπουσταρισμένα τα λάστιχα και από τον ήχο μπορείς να καταλάβεις ότι είναι μπουσταρισμένα. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι τα μπουσταρισμένα λάστιχα είναι παράνομα. Αν ήταν παράνομα τα μπουσταρισμένα λάστιχα, δεν θα ερχόντουσαν ήδη pre-boosted, δηλαδή ήδη μπουσταρισμένα από το εργοστάσιο της Κίνας έτοιμα για εμάς. Καταλάβατε? Δεν θα υπήρχε περίπτωση δηλαδή να φτιαχτεί κάτι το οποίο είναι παράνομο. Παράνομο βεβαίως είναι να πας με λάστιχα τα οποία είναι μπουσταρισμένα και δεν έχουν το απαραίτητο ύψος και το απαραίτητο πάχος, κάτι το οποίο συνεπάγεται ότι δεν θα έχεις αφήσει τα λάστιχα να ξαναέρθουν στην κανονικότητά τους, στην επιφάνεια. Γι' αυτό λέω πάντα, προσοχή, θα αφήνετε τα λάστιχα να ξαναγίνουν flat. Έτσι λοιπόν, όλα στην ουσία τα αρνητικά στοιχεία δεν θα είναι δυνατόν να φανούν και είναι κάτι το οποίο κάνει και το ίδιο εργοστάσιο. Δηλαδή το ίδιο εργοστάσιο πριν μας στείλει τα λάστιχα, δεν μπορεί να στείλει τα λάστιχα και να τα στείλει έτσι, σπαστά, κουρμπαριστά. Καταλαβαίνετε να σου πω. Έχει μπουσταριστεί το λάστιχο, το αφήνει, μόλις έρθει στα ίσια του, το βάζει σε ζελατίνα και το στέλνει. Το βάζει σε ζελατίνα και το στέλνει. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν. Αυτό είναι το κόκκινο του Malong, αυτό είναι το μαύρο του Malong. Πρώτη μας δουλειά λοιπόν, για να σας δείξω πώς θα διαμορφωθεί το λάστιχο μας, είναι να το μπουστάρουμε. Κατόπιν, εφόσον μπουστάρουμε τα 2 λάστιχα, θα τα αφήσω εδώ πέρα στο χώρο του τραπεζιού. Έχω βάλει, όπως βλέπετε, και ειδική επιφάνεια. Απόλυτο σεβασμό
για όλο το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης. Πρέπει να το σεβόμαστε, είτε είναι το τραπέζι, είτε είναι η ρακέτα. Σε ειδικό χώρο έχουμε και η γραντίρα εγώ. Δεν τον έχω βάλει τώρα να δουλεύει εξαιτίας του live streaming, η γραντίρα. Έχουμε και μετρητή υγρασίας που είναι απαραίτητος, ειδικά πολλές φορές τον έχω χρησιμοποιήσει σε μέρη για να μετρήσω την υγρασία και να μπορέσω να ανταποκριθώ στις απαιτήσεις, ειδικά όταν έχουμε νοτιάδες στην Αθήνα. Καταλαβαίνετε ότι αν κάποιος χρησιμοποιεί το καρπό του σε μια κίνηση spin με μια αλφα ταχύτητα και δύναμη, θα πρέπει να βάλει ένα κλικ παραπάνω, γιατί η μπάλα πέφτει πάρα πολύ και βεβαίως εκεί πέρα οι παίκτες οι οποίοι έχουν τα γνωστά ως δοντάκια έχουν μεγάλο βαντάζ, είναι υπέρ τους, δηλαδή να παίζουν με επιθετικούς. Οι αμυντικοί έχουν μεγάλο όφελος όταν υπάρχουν συνθήκες οι οποίες καιρικές συνθήκες στις οποίες έχουμε πολύ υγρασία. Ωραία, λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε με προσοχή δίπλα μας έχουμε και έναν κάβο για σκουπίδια. Τι κάνω εγώ τώρα? Σήμερα λοιπόν, το πρώτο πράγμα λοιπόν το οποίο κάνουμε είναι να γράψουμε την ώρα και την ημερομηνία όπου ετοιμαζόμαστε να μπουστάρουμε τα λάστιχά μας την πρώτη φορά. Και να γράψουμε επίσης και το booster που βάζουμε, ώστε να ξέρουμε κατόπιν, αφού κρατάμε αρχείο, εγώ προσωπικά κρατάω αρχείο για τα πάντα, αφού κρατάμε αρχείο λοιπόν το οποίο μας λέει πόσα γραμμάρια είναι η ρακέτα μας και πώς πήγαμε χρησιμοποιώντας αυτό το συνδυασμό, δηλαδή κάνοντας 2 φορές το boosting μας, 2 φορές την κόλλα μας μετά και 1 φορά στο ξύλο, πόσα κιλά βάρος ήτανε και όλα αυτά τα στοιχεία γενικά, πολλές λεπτομέρειες. Εγώ προσωπικά τα κρατάω σε αρχείο στο Excel και αντλώ συγκεκριμένα δεδομένα, ειδικά μετά από τις νίκες, αλλά και τις ήττες, προσέξτε, δεν το βλέπω σαν ήττα, την ήττα δεν την βλέπω σαν ήττα, την δέχομαι πάντα, αλλά πιστεύω ότι είναι ένα σεμινάριο βελτίωσης, okay? Στο οποίο παίρνω κάποια στοιχεία, βελτιώνομαι και πολλές φορές υπάρχουν παιχνίδια τα οποία έχω χάσει και έχω απολαύσει πιο πολύ από ότι αγώνες που έχω κερδίσει και έχω παίξει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν ένα λεπτάκι να φέρουμε και τη ζυγαριά μας, να την έχουμε εδώ. Αφήνουμε και τη ζυγαριά μας λοιπόν. Σήμερα λοιπόν έχουμε 21 του μήνα. Η ώρα είναι 8 παρατέταρτο το πρωί και θα βάλουμε ένα thick layer Yellow Booster. Το ίδιο λοιπόν θα γράψω και στο άλλο. 8 παρατέταρτο το πρωί, ξανά και εδώ πέρα θα βάλουμε Yellow Booster. Λοιπόν, και θα δούμε λοιπόν τώρα σε λίγο πώς θα διαμορφωθούν και τα δύο. Πώς θα διαμορφωθούν. Κοιτάξτε εδώ, όπως βλέπετε τελειότητα. Βλέπετε εδώ το ειδικό κάλυμα που υπάρχει μπρος και πίσω. Αυτό το κάνει μόνο η DHS, προσέξτε, μόνο η DHS, η οποία έχει απόλυτη ειδίκευση
σε ό,τι αφορά τη ρακέτα, μιλάμε για τελειότητα τώρα. Δεν μιλάμε... αν κάποιος χρησιμοποιήσει τη ρακέτα ενός επαγγελματία παίχτη ή η ρακέτα η οποία έχει το ξύλο, το εφάμιλο, ακριβώς το ίδιο είναι φύσης αδύνατο. Βεβαίως το εφάμιλο με του Malong και τα λάστιχα θα πάθει πλάκα. Δεν γυρνάς πίσω, δεν υπάρχει να πας κάπου πίσω. Βεβαίως, δεν σημαίνει ότι αν κάποιος χρησιμοποιήσει μία ρακέτα η οποία έχει ό,τι καλύτερο σε ποιότητα θα μπορεί να κερδίσει τους αγώνες. Και θα σας πω το εξής, ότι υπάρχουν πολύ εύκολοι πόντοι οι οποίοι χάνονται επειδή αυτές οι ρακέτες δεν συγχωρούν λάθη. Όμως, η μαγεία είναι ότι όταν μπει ένα top spin δυνατό με αυτή τη ρακέτα, ο αντίπαλος μπορεί να το δει με κιάλια. Δηλαδή, όταν ένας αθλητής επίπεδου των δικών μας διεθνών αθλητών παίξει με έναν εξοπλισμό ο οποίος είναι επίπεδου DHS, δεν υπάρχει θέμα σύγκρισης. Η ποιότητα των συγκεκριμένων της DHS είναι σε άλλο επίπεδο. Πάντα στο θέμα της ρακέτας, των λάστιχων κτλ. Λοιπόν, άρα λοιπόν τώρα εδώ έχουμε λοιπόν το ένα, αυτό είναι το μαύρο, αυτό είναι το κόκκινο και τι κάνουμε? Βγάζουμε το κάλυμα το πίσω, τα βάζουμε εδώ για να γίνει και η ανακύκλωση μετά, σεβόμαστε το περιβάλλον, πάμε εδώ. Εγώ λοιπόν θα πάμε να βάλουμε τώρα και θα τα αφήσω μετά εγώ στην άκρη για σας, για να δείτε live, ζωντανά, προσέξτε, πώς θα διαμορφωθεί αυτό το λάστιχο σε λίγο. Θα πάθετε πλάκα. Θα δείτε αυτό το λάστιχο να γίνεται έτσι. Προσέξτε τώρα. Μετά εμείς θα περιμένουμε από μία εβδομάδα, θα περιμένω εγώ να ξαναπάει στο flat, να ξαναγίνει επίπεδη η επιφάνεια και κατόπιν θα του ξαναβάλω boost, θα ξαναγίνει έτσι το δεύτερο boost και όταν γίνει όπως αυτό το λάστιχο, τότε θα το κολλήσω. Προσέξτε, μην κάνετε το λάθος και πάρετε λάστιχα της DHS, αυτά που χρησιμοποιεί η Εθνική Ομάδα Κίνας, τα οποία είναι και πανάκριβα λάστιχα, και βιαστείτε να τα κολλήσετε. Υπάρχει θέμα. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι να φτιάξω εδώ λίγο το...
Έτσι λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για να αρχίσουμε να μπουστάρουμε λίγο τα λάστιχα, όπως σας είπα πριν, ένα λεπτάκι. Βάζω πάντα ένα παχύρευστο στρώμα, χρησιμοποιώ 2 παχύρευστα στρώματα boosting. Είναι στην ουσία δηλαδή σαν να είναι μπουσταρισμένο το λάστιχο μία φορά από το εργοστάσιο και άλλες 3 από εμάς, είναι δηλαδή στην ουσία σαν να είναι 4. Εμείς το κάνουμε 2 φορές boosting, αλλά βάζοντας πολύ παχύρευστο στρώμα, κόλλας boosting, εντάξει, και πάντα το κάνεις ομοιόμορφα. Λοιπόν, πρέπει να γίνεται γρήγορα, δεν ξέρω αν βλέπετε το process. Θα δείτε σε λίγο, φίλοι μου, πώς θα διαμορφωθεί το λάστιχο και θα πάθετε πλάκα. Μέχρι να τελειώσουμε εμείς τη διαδικασία που θα κάνουμε τώρα για να κολλήσουμε τα λάστιχα, τα οποία είναι ήδη μπουσταρισμένα, και θα πάθετε πλάκα, δεν θα το πιστεύετε. Λοιπόν, το κάνουμε ομοιόμορφα, έχει μπει παντού. Μην αγχωθείτε, σε περίπτωση δηλαδή που το βάζουμε εγώ τώρα αυτό, με προσοχή, το κουμπάμε. Σε περίπτωση λοιπόν 1 στο εκατομμύριο που πέσει πάνω καμία τριχούλα από τα μαλλιά κτλ, δεν σας απασχολεί, γιατί αυτό μόλις στεγνώσει το booster, δεν θα κάνετε κάτι εκείνη τη στιγμή, προσέξτε, δεν θα πειράξετε κάτι εκείνη τη στιγμή. Αν πειράξετε κάτι τώρα, αν πειράξουμε κάτι εδώ πέρα, θα χαλάσουμε το λάστιχο. Δεν φτιάχνει το λάστιχο. Βλέπω κάποιους στο YouTube, σκαρφίζονται κάποιους τρόπους που εδώ πέρα υπάρχει πολλή τεχνολογία σε αυτό το λάστιχο. Δεν είναι κάτι τυχαίο. Ξυπνήσαμε ένα πρωί και είπαμε θα φτιάξουμε λάστιχα της DHS. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει τεχνολογία η οποία είναι χρόνων. Τα μεγαλύτερα μυαλά παγκοσμίως, γιατί μιλάμε τώρα για μυστικά, κρίνονται πρωταθλήματα, κρίνονται ακόμα και υπουργοί, να το πω έτσι, της Κίνας, υπουργοί αθλητισμού οι αντίστοιχοι, εξαρτάται από το πώς θα πάει η εθνική ομάδα Κίνας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Γιατί καταλαβαίνετε ότι ειδικά στην Κίνα το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης είναι το α και το ω. Είναι όπως το ποδόσφαιρο στη Βραζιλία. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι έχει να γίνει αν διαρρεύσει μυστικό. Δεν τα ξέρει κανένας αυτά. Και βεβαίως η διαδικασία αυτή εννοείται, που μπορεί να δείτε και σε κάποια βίντεο στο YouTube, ότι τι κάνουν οι αθλητές πριν τους αγώνες και μπουστάρουν τα λάστιχα και κολλάνε, είναι εντελώς παραπληροφόρηση. Δεν σας ενημερώνει κανένας ότι μπορεί να έχει ήδη τα λάστιχα έτοιμα ο αθλητής και να είναι ήδη μπουσταρισμένα, να έχουν γίνει flat και να τα κολλήσει. Απλά εσείς βλέπετε εκείνη τη στιγμή ότι κάποιος τα μπουστάρει και μετά από μία μέρα παίζει, κάτι το οποίο είναι ψέμα, γιατί ειδικά τα λάστιχα αυτά, αν τα μπουστάρεις, την επόμενη μέρα από την κούρμπα που θα έχουν δεν μπορούν να κολληθούν. Άρα λοιπόν, προσέξτε, μπορεί να το κάνει κάποιος αυτό και να το προβάλλει για λόγους marketing, ώστε να πάνε όλοι να πάρουν λάστιχα που είναι τα καλύτερα λάστιχα για μένα στον κόσμο, αλλά βεβαίως στην προσπάθειά τους να τα μπουστάρουν, να τα καταστρέψουν. Άρα λοιπόν μετά να ξαναπάρουν λάστιχα. Καταλάβατε? Να είστε σίγουροι ότι όταν οι παγκόσμιοι πρωταθλητές, όταν οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται και καθημερινά αλλάζουν λάστιχα, 9 στις 10 φορές τους τα αλλάζουν άλλοι, έχουν επιτελείο το οποίο ασχολείται με αυτό το πράγμα, αλλά εκτός αυτού ποτέ δεν γνωρίζεις αν το λάστιχο, το οποίο εκείνη τη στιγμή για το λόγο του marketing, γιατί θέλουν να προωθήσουν το συγκεκριμένο booster που το κάνουν, δεν γνωρίζεις αν εκείνη τη στιγμή το ίδιο λάστιχο μετά από μία ώρα ή μετά από μία μέρα
θα το βάλουν στη ρακέτα τους. Το κάνουνε, εσύ το βλέπεις βεβαίως και λες κοίταξε το μπούσταρε και μετά από μία μέρα το έβαλε, πας να το βάλεις και ξαφνικά όταν πας να το βάλεις βλέπεις ότι κολλάει στη μέση και στα άκρα δεν πιάνει καθόλου. Πας να το βγάλεις, το λάστιχο άχρηστο, δεν είναι αυτό ότι καθαρίζουμε την κόλλα και ξαναβάζουμε, αλλάζουν όλα τα στοιχεία του. Δεν μπορείς να αλλάξεις τις προδιαγραφές από ένα λάστιχο, γιατί στη μέση θα έχει διαφορετικό μεταπάτημα από ό,τι στα πλάγια. Λοιπόν, είναι ένα έξυπνο κόλπο, το οποίο και εγώ προσωπικά την έχω πατήσει, γιατί έβλεπα και εγώ τα βιντεάκια όπως όλοι σας και έλεγα, κοίταξε, το κάνει αυτός έτσι, θα περιμένω εγώ μετά από μία μέρα να το κάνω. Μα πήγαινα να το κάνω μετά από μία μέρα και δεν κόλλαγε. Και βεβαίως μετά αφού ψάχτηκα και έμαθα, πρέπει να γίνει flat το λάστιχο για να κολληθεί. Ωραία. Λοιπόν, τώρα λοιπόν έχουμε κάνει εμείς, χρησιμοποίησαμε το booster μας, τα έχουμε αφήσει τα λάστιχα εδώ μπροστά, τα λάστιχα, εντάξει, και θα δείτε σε λίγο πώς αυτά τα λάστιχα θα διαμορφωθούν μέχρι το τέλος του να κολλήσουμε τα βίντεο, να κολλήσουμε τη ρακέτα μας. Τώρα λοιπόν, έχουμε λοιπόν μια ρακέτα, εγώ τη ρακέτα αυτή την έχω ονομάσει, έχω γράψει ρακέτα 1, ρακέτα 2, ρακέτα 3, για να γνωρίζω και τα λάστιχα αυτά τα οποία είναι πάρα πολύ χρησιμοποιημένα, τα οποία θα πρέπει να βγουν. Έτσι δεν είναι? Πώς βγαίνουν τα λάστιχα, ειδικά όταν το ξύλο είναι καλής ποιότητας, βγαίνουν για πλάκα. Χωρίς να κινδυνεύει να βγει κομμάτι από ξύλο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Αυτό λοιπόν, αν η ποιότητα ξύλου δεν είναι καλό το ξύλο και η ποιότητά του δεν είναι εφάμιλη της DHS, ωραία, που είναι κορυφαία, ή των Butterfly των ακριβών των Blade, αυτόματα, αν λοιπόν δεν έχει μία αξιοπιστία και καλή ποιότητα η ρακέτα, θα βλέπεις ότι θα φεύγουν μαζί και κομμάτια από ξύλο κτλ. Αυτό είναι το λάστιχό μας λοιπόν, το οποίο αν παρατηρήσετε εδώ πέρα φαίνεται τα αντίστοιχα νούμερα που είδατε, που είναι του μάλλον, αυτό είναι το κόκκινο, το 37, 2-10-37, έχει και το κωδικό γνησιότητας, okay? Και αυτό το λάστιχο είναι πάρα πολύ παιγμένο, είναι γύρω στις 120 ώρες, είναι στην ουσία 40 ώρες με το ρομπότ, γύρω στις 120 ώρες. Και πέρα ότι το είχα αναζωογονήσει σαν λάστιχο, χρησιμοποιώντας αυτές εδώ πέρα τις επιφάνειες προς το τέλος, και βασικά κέρδισα και 2 τουρνουά με αυτά τα λάστιχα, ενώ ήταν χρησιμοποιημένα παραπάνω από ό,τι έπρεπε, φτάσανε στο τέλος τους. Δεν μπορούν πλέον να αναζωογονηθούν και να έχω εγώ το confidence, να έχω τη βεβαιότητα ότι δεν θα με προβώσει σε ένα top spin ή σε ένα backhand spin ή σε ένα flick η ρακέτα. Το θέμα είναι να έχεις τη βεβαιότητα ότι ο εξοπλισμός σου δεν θα σε προβώσει. Δεν μπορείς να πας στο πόλεμο χωρίς όπλα, που λέει ο λόγος. Καταλάβετε να σου πω. Πρέπει να έχεις βεβαιότητα, να έχεις confidence. Είναι πολύ σημαντικό. Μπορεί να είσαι ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο. Αν πας σε έναν αγώνα και δεν έχεις την απαραίτητη αυτοπεποίθηση ότι ο εξοπλισμός μπορεί να ανταποκριθεί στο επίπεδό σου, ή π.χ. αν παίζει με έναν εξοπλισμό στον οποίο εσύ δεν μπορείς να ανταποκριθείς 100%, εγώ προσωπικά δεν τρέπομαι να το πω, δεν γνωρίζω ακόμα 100% πώς να χειρίζομαι τον W968, το μαθαίνω όμως και είμαι σε καλό επίπεδο, εντάξει, γι' αυτό και έχω κατασταλάξει στο συγκεκριμένο, στο W968, κατόπιν βεβαίως πήρα και την έγκριση και του Ντάνιελ Σιώκα και του προπονητή μου τώρα, του Σταύρου του Βρετάκου. Είναι ο εξοπλισμός ο οποίος ταιριάζει στο στυλ το δικό μου. Σε κάποιον άλλο μπορεί να ταιριάζει μια άλλη ρακέτα, μπορεί να είναι της Butterfly, μπορεί να είναι της Tipcar. Όμως το συγκεκριμένο στυλ το δικό μου παιχνιδιού, που πρότυπό μου είναι το κινέζικο στυλ στο παιχνίδι, κοντά από το τραπέζι, η mid distance, το W968 είναι ένα τρομερό blade το οποίο έχει ταιριάξει σε μένα. Okay. Βάζουμε και αυτά στην ανακύκλωση. Βγάζουμε και το μαύρο τώρα και τώρα θα παρατηρήσετε έχουν μείνει διάφορα υπολοιματάκια από κόλλες. Εδώ έχουμε το ωραίο στο σουγκαράκι μας, βάζουμε το κάβο, λίγο το καθαρίζουμε. Είναι απαραίτητο, σας τα δείχνω, συγγνώμη που είμαι πάρα πολύ σχολαστικός, σας δείχνω όμως την πραγματικότητα. Είναι μεγάλο το βίντεο, κοιτάξτε, δεν γίνονται όλα, δεν μπορώ, είχα την εξής επιλογή, να το κάνουμε το βίντεο, να κάνουμε τα μοντάζ μετά και διάφορα άλλα σκηνικά, δεν ήθελα.
Ένα λεπτάκι να βάλω πάλι το... γιατί έφυγε νομίζω το... Ναι, ένα λεπτάκι να βάλω και το υδατογράφημα. Το ξεχνάω μια φορά το υδατογράφημα. Να κάνουμε την προπονή στο κανάλι. Έχουμε κάνει πολύ αγώνα. Λοιπόν, οπότε καθαρίσαμε λοιπόν εγώ τώρα τη μία μας ρακέτα. Αυτή είναι η ρακέτα νούμερο 1. Και τι θα κάνω εγώ τώρα? Εγώ αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που είναι η ρακέτα νούμερο 1, έχω τη ζυγαριά μου. Θα μετρήσω το βάρος της νούμερο 1 ρακέτας. Και έχοντας το απαραίτητο το χαρτάκι μου, θα γράψω 21 του μήνα. Η ρακέτα νούμερο 1, το βάρος της είναι 89,46 γραμμάρια. Ωραία. Άρα γνωρίζω λοιπόν εκ των προτέρων πόσο είναι το βάρος της ρακέτας αυτής. Κρατώντας στατιστικά, έχεις πολλά ωφέλη. Πρόσφατα λοιπόν μίλησα με τον προπονητή μου, να σου πω ένα απλό παράδειγμα, και είπα, υπάρχει λόγος εγώ να κάνω την ρακέτα μου πιο δυνατή ακόμα? Η απάντηση του ήταν όχι. Γιατί ακόμα δεν είμαι στο επίπεδο να παίζω με ακόμα πιο δυνατό εξοπλισμό, διότι θα χάσουμε την μπάλα εντελώς, δεν θα μπορούμε να έχουμε control και να μπορούμε να κρατάμε block και να έρχεται την μπάλα πίσω. Εντάξει. Άρα λοιπόν πάντα πρέπει να συμβουλευόμαστε τον προπονητή μας. Τώρα λοιπόν έχουμε μία ακόμα ρακέτα που θα χρησιμοποιήσω. Η οποία ρακέτα, βλέπετε, έχω βάλει εδώ πέρα τα καλύματα της Yasaka. Εντάξει. Τα λάστιχα αυτά δεν είναι τόσο χρησιμοποιημένα όσο τα άλλα. Βεβαίως είναι πάνω από 30 ώρες και αυτά. Βλέπετε εδώ ξανά πόσο παχύρευτο είναι το στρώμα της κόλλας. Επομένως λοιπόν έχουμε βγάλει, αφήνω αυτά το set γιατί μπορεί να χρειαστεί να μπει σε καμία ρακέτα άλλη, η οποία να είναι για χρήση block αποκλειστική. Καμιά φορά που κάνουμε προπόνηση στον Άρη Νικαίας, να μπορεί να χρησιμοποιηθεί για χρήση block. Ξανακαθαρίζουμε τη ρακέτα λοιπόν. Όπως σας είπα, Άρης Νικαίας είναι ένα κορυφαίο σωματείο, άνθρωποι με απόλυτο μεράκι. Είναι τρομερές οι εγκαταστάσεις και είναι και υπό την αιγίδα της Ομοσπονδίας. Οπότε έχουμε φτιάξει και την άλλη μας ρακέτα. Εγώ στη συγκεκριμένη ρακέτα δεν έχω γράψει νούμερο γιατί την έχω βάσει πλαισίου. Είναι η W968 και τελειώνει το πλαίσιο της σε 28,3. Να ζυγίσουμε λοιπόν τη ρακέτα μας αυτήν. Αφού την καθαρίζουμε λοιπόν προσεκτικά, και είναι μια διαδικασία, θέλω να ενημερώσω τους φίλους που μας βλέπουν, αυτή η διαδικασία, φίλοι μου, δεν γίνεται στο κλαμπ. Δεν γίνεται στο σωματείο την ώρα που παίζεις να πηγαίνεις, να κολλάς ρακέτες, να κολλάς λάστιχα. Είναι αδύνατο. Θέλει ηρεμία, απόλυτο σεβασμό στη διαδικασία, απόλυτο σεβασμό. Γιατί στο κλαμπ, ναι μεν ο προπονητής έχει όλη την καλή διάθεση να το κάνει, αλλά την ώρα που ο προπονητής θα κάνει μάθημα σε κάποια παιδιά, θα έχει αφήσει την κόλλα και μπορεί να πέσουν 2-3 σκουπιδάκια λόγω της ατμόσφαιρας κτλ. Όλο αυτό στην ουσία θα έχει μετά αποτέλεσμα στη ρακέτα σου, στο implementation. Άρα συνιστάτε μόνοι σας, όσοι αγαπάτε αυτό το υπέροχο άθλημα, να ασχοληθείτε με τις διαδικασίες αυτές. Δεν είναι δύσκολες, ούτε όμως εύκολες, και θέλουν ηρεμία
και συγκέντρωση. Βεβαίως, στα μαγαζιά που ασχολούνται με το συγκεκριμένο κομμάτι, με το υπέροχο άλμα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, είναι καλύτερα από θέμα άποψης ότι εκεί πέρα βεβαίως είναι πιο εύκολα κάποιος να ασχοληθεί να σου φτιάξει τη ρακέτα. Και στα κλαμπ δεν είναι άσχημα να τη φτιάξεις, αλλά αυτό συνεπάγεται ότι ο άνθρωπος που θα τη φτιάχνει δεν μπορεί να κάνει 10 δουλειές ταυτόχρονα. Πρέπει να είναι από πάνω. Καταλάβατε? Οπότε λοιπόν, έχουμε καθαρίσει αυτή τη ρακέτα. Πάμε να ζυγίσουμε τη ρακέτα μας, αυτή τη δεύτερη. Ζυγίζουμε τη ρακέτα, το ξύλο δηλαδή της ρακέτας, 90,90 γραμμάρια. Αυτή λοιπόν είναι 90,90 γραμμάρια. Είναι δηλαδή στην ουσία πιο βαριά, πιο βαρύ το ξύλο λίγο από το άλλο. Εντάξει, γύρω στο 1 γραμμάριο, γύρω στο 1 με 2 γραμμάρια, είναι το ίδιο ξύλο, προσέξτε τώρα, αλλά ποτέ δεν υπάρχει κάτι ακριβώς το ίδιο, από το ίδιο εργοστάσιο, παρόμοια χρονολογία κατασκευής, άλλος συριακός αριθμός, αλλά βλέπετε υπάρχει διαφορά. Και αυτά τα 2 γραμμάρια παίζουν ρόλο, ακόμα και το 1 γραμμάριο. Όπως επίσης εγώ είμαι κατά της άποψης του να χρησιμοποιούμε ταινία περιμετρικά. Γιατί δεν αναπνέει το λάστιχο. Και αν παρατηρήσετε, ακόμα και οι Ευρωπαίοι τώρα, γιατί τα έχουν μάθει αυτά τα συγκεκριμένα κόλπα από την Εθνική Ομάδα Κίνας και από την DHS, βάζουν ταινία και δεν το καλύπτουν όλη την επιφάνεια, για να μπορεί να αναπνέει το λάστιχο. Την ώρα δηλαδή που γίνεται η πρόσφυση με το μπαλάκι, να μπορεί να αναπνέει το λάστιχο. Και εκτός αυτού, να βλέπουνε, προσέξτε, αν είναι καλά κολλημένο το λάστιχο περιφερειακός. Γιατί βάζοντας την ταινία, καλύπτει και κάποιες ατέλειες. Άρα λοιπόν, είναι αλλιώς να παίρνουμε ένα ξύλο που έχει την ταινία με τη λογική του, να μην χτυπήσουμε το ξύλο, βεβαίως, σεβαστό απόλυτο, δεν είναι εύκολο να αλλάζουμε ξύλα κάθε 3 και λίγο, όμως χάνουμε και πολλά άλλα πράγματα, μην διασφαλίζοντας ότι είναι κολλημένη τέλεια η ρακέτα μας στα πλάγια και ότι είναι ομοιόμορφα κομμένο το λάστιχο και δεν είναι με 1000 λάθη και έχουμε βάλει την ταινία να το καλύψουμε. Οπότε λοιπόν εγώ προτιμώ και για θέμα βάρους να το χρησιμοποιώ χωρίς την ταινία. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ, αφήνουμε τα λάστιχά μας, αφήνουμε τα ξύλα μας στην άκρη για λίγο και πάμε τώρα αγαπητοί μου να αρχίσουμε να φτιάχνουμε, να βάλουμε κόλλα στα λάστιχά μας. Η ώρα είναι 8, ξέρω είναι μεγάλο το βίντεο, το live streaming, δεν πειράζει. Υγεία να έχουμε, να περνάμε καλά. Όλοι μας υγεία, αγάπη και εμείς και οι οικογένειές μας να είμαστε καλά. Η ζωή είναι μικρή. Να σταματήσει και ο πόλεμος. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Όπως σας είπα και πριν, ένα λεπτάκι πριν κολλήσω να σας εξηγήσω, όταν τελειώσω τη ρακέτα και βγάλουμε τα καλύματα από εδώ πέρα, το κάτι το οποίο θα το κάνω μόνο πριν τη χρησιμοποιήσω. Δηλαδή σήμερα, εφόσον κολλήσω τη ρακέτα, δεν θα βγάλω τα καλύματα. Προσέξτε. Εγώ τη ρακέτα μπορώ να τη χρησιμοποιήσω το μεσημέρι. Το μεσημέρι πριν χρησιμοποιήσω τη ρακέτα, θα βγάλω από τη μία ρακέτα που θα χρησιμοποιήσω τα καλύματα. Αν θέλω και από την άλλη, θα τη βγάλω. Αλλά συνήθως χρησιμοποιώ μία ρακέτα ανά 2 εβδομάδες. Που έχει τα συγκεκριμένα σετ λάστιχα, τα οποία χρησιμοποιώ ίδια και στην άλλη ρακέτα, που είναι στην ουσία η ίδια ρακέτα. Δεν αλλάζω ρακέτες. Έχω κατασταλάξει, όπως είπαμε, στην W968 και στα συγκεκριμένα λάστιχα έχω κατασταλάξει. Βγάζοντας λοιπόν, όταν αρχίσω να τη χρησιμοποιώ, θα βγάλω και αυτό τη ζελατίνα, μετά θα βάλω όχι κολλητικά καλύματα, αντικολλητικά καλύματα, γιατί ήδη αυτές οι επιφάνειες είναι κολλητικές. Άρα λοιπόν εγώ δεν θέλω να βάλω κάτι που να του τραβήξει την κόλλα ή να του δώσει κόλλα, γιατί έχει ήδη κόλλα. Αυτό λοιπόν, το οποίο στην ουσία είναι
προσβίδει κόλλα, είναι κολλητικό να το πω έτσι, το βάζεις ή στα ευρωπαϊκά λάστιχα που δεν είναι τάκι ή όταν θες στην ουσία να αναζωογονήσεις πριν αλλάξεις τα κινέζικα λάστιχα. Ποτέ άλλοτε. Δεν το βάζεις από την αρχή αυτό. Αν το βάλεις αυτό από την αρχή σε αυτά τα λάστιχα, τα κατέστρεψες. Γιατί έχει απορροφήσει όλη την κόλλα και όλα τα τεχνικά χαρακτηριστικά που έχει το λάστιχο. Εντάξει. Σας τα εξηγώ, μόνο εμείς τα λέμε εδώ. Αυτά τα πράγματα δεν πρόκειται να είναι αυταλού. Δηλαδή θα πάτε σε ένα μαγαζί και σου πει δεν πειράζει, βάλτο. Δεν είναι έτσι. Στο ευρωπαϊκό λάστιχο π.χ. θα πρέπει να βάλεις κολλητικής πρόσφυσης κάλυμα. Στο κινέζικο θα πρέπει να βάλεις μη κολλητικής. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν και καλά σε ερασιτεχνικό επίπεδο και τα δύο, όμως κάποια χαρακτηριστικά κινδυνεύεις να τα χάσεις. Εντάξει, εμείς δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε θέμα και να χάσουμε χαρακτηριστικά και μας ενδιαφέρει η τελειότητα και να σας λέμε το σωστό ποιο είναι. Εντάξει. Πάμε τώρα λοιπόν, όπως βλέπετε, ένα ακόμα μυστικό, έχω ετοιμάσει δύο σφουγγαράκια. Γιατί? Καταρχήν είναι τα Neotech, μπορείτε να τα βρείτε από το Table Tennis 11 και σε άλλα μαγαζιά λογικά. Εγώ είμαι υπέρ λοιπόν να χρησιμοποιούμε με μανταλάκια ειδικά τα σφουγγαράκια, ώστε να έχουμε δύο οπωσδήποτε, γιατί το ένα μπορεί να μην το έχουμε πιάσει καλά, να βάλουμε παραπάνω κόλλα και να έχουμε το άλλο επί τόπου να το κάνουμε ομοιόμορφα και να σώσουμε μια ζημιά η οποία μπορεί να γίνει. Γιατί δεν είναι να παίζουμε αυτό το πράγμα. Και βεβαίως δίπλα μας ο κάβος, τελειώνουμε, το βάζουμε. Έχουμε το καινούριο μας έτοιμο, προσέξτε. Έχουμε τα μαντιλάκια μας, τα κορυφαία μαντιλάκια της Mega, Wet Hankies, κορυφή. Είναι υγρά μαντιλάκια, καθαρίζουν την κόλλα, μπαμ, το βάζουμε στο κάβο, τελειώσαμε. Λοιπόν, οπότε λοιπόν, έχουμε την επιφάνεια μετά, θα δείτε πώς κάνουμε το implementation. Εγώ λοιπόν πάντα, αυτή η κόλλα είναι χρησιμοποιημένη DHS. Δεν έχει πρόβλημα, αλλά πάντα βλέπουμε μάλιστα ότι βγαίνει μια χαρά και ότι δεν υπάρχει κάποιο θέμα να είναι λίγο πιο σκληρό κτλ. Πάμε λοιπόν τώρα να αρχίσουμε. Έχουμε λοιπόν το μπλε. Ένα λεπτάκι να ρίξω, να δω εδώ αν έχουμε. Είμαστε εντάξει, μια χαρά. Κοιτάω και τον Νίκο καμιά φορά, να σου πω την αλήθεια. Μην έχουμε κανένα θέμα και δεν μας ακούτε. Δεν είμαστε και επαγγελματίες 100%. Σιγά σιγά προσπαθούμε να σας δείξουμε την καλύτερη εικόνα και την καλύτερη ποιότητα ήχου και να είμαστε και ζωντανοί όμως. Μην είμαστε στημένοι και τα έχουμε γραμμένα και τα διαβάζουμε από μέσα και πάμε και τα πειράζουμε με τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Λοιπόν, η τεχνητή νοημοσύνη που είναι εγώ σε πολλά πράγματα και είναι χρήσιμη, πιστέψτε με, θα σας πω κάτι γιατί ασχολούμαι με τεχνητή νοημοσύνη, θα φέρει περισσότερες θέσεις εργασίας, καθώς η πληροφόρηση πολλές φορές είναι ανεπαρκής, επικίνδυνη και παραπλανητική. Άρα χρειάζεται ειδικές γνώσεις για να διαχωρίσεις τι θα δώσεις προς τα έξω. Δηλαδή, για κάποια συγκεκριμένα θέματα, δηλαδή, αν βάλετε για τα λάστιχα π.χ. να ρωτήσετε, θα σας βγάλει πολλά πράγματα τα οποία είναι αερολογίες, αβάσιμα. Πολλά πράγματα είναι σχετικά και βάσιμα και χρήσιμα, όμως εσύ θα πρέπει να είσαι σε θέση να κρίνεις. Δηλαδή, στην ουσία, είναι κάτι το οποίο κάναμε ήδη όλοι μας, ψάχνοντας δεξιά-αριστερά. Οπότε, δεν είναι ότι θα σου λύσει τα χέρια. Καταλάβετε να σου πω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λοιπόν, πρώτη μας δουλειά πριν βάλουμε είναι να βάλουμε λίγο στο σφουγγαράκι, λίγο κόλλα. Πάντα. Βλέπετε εδώ, λίγο κόλλητσα στο σφουγγαράκι. Πάμε τώρα λοιπόν, βάζουμε, εγώ τι κάνω πάντα και συνιστώ σε όλους, μία γραμμή στη μέση. Εντάξει, βάζουμε μία γραμμή στη μέση, η οποία να είναι και λίγο παχύρευστη να το πω έτσι, και μετά αρχίζουμε και το κάνουμε distribution, το μεταφέρουμε ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Προσέξτε, αυτό είναι το πρώτο στρώμα, θα χρησιμοποιήσουμε δύο στρώματα κόλλας. Αυτή είναι η κόλλα DHS.
κορυφαία κόλλα. Όλα λοιπόν τα λάστιχα που βλέπετε εδώ θα χρησιμοποιηθούν 2 στρώματα κόλλας. Σε περίπτωση λοιπόν όπως εδώ πέρα που βλέπετε ότι μου έχει φύγει λίγο παραπάνω, γι' αυτό έχω το δεύτερο μανταλάκι, βλέπετε πολλά, παπ, το βάζω. Πρέπει να γίνονται γρήγορα αυτές οι κινήσεις, όχι αργά. Η Nitaco η κόλλα π.χ. στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Η DHS για μένα είναι η καλύτερη, είναι κάτι στο ενδιάμεσο. Αν θέλει κάποιος έξτρα δύναμη π.χ. μπορεί να βάλει την Nitaco. Εγώ θέλω πάντα να έχω και το control, να έχω τη δύναμη όταν εγώ επιθυμώ. Εντάξει. Τώρα λοιπόν τελειώνουμε τη διαμόρφωση στο ένα λάστιχο. Αυτό είναι το ένα στρώμα. Θα περιμένουμε να απορροφηθεί το στρώμα. Δεν ξέρω πώς ακούγεται ο ήχος σας στην αλήθεια και έχω λίγο άγχος. Εύχομαι να είναι καλά. Τώρα το μικρόφωνο είναι συνδεδεμένο κατευθείαν με την κάμερα. Σας λέω κάποια τεχνικά να ξέρετε. Στόχος μας είναι ειδικά στις συνεντεύξεις να βγαίνει μέσα από κονσόλα. Να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε και αυτά. Και θα έχουμε 2 μικρόφωνα. Να μπορεί να μιλάει ο καλεσμένος χωρίς να έχει κάτι είτε στο πέτο εκτός και αν είναι απαραίτητο. Ευτυχώς ο χώρος εγώ πιστεύω είναι αρκετά ήσυχος. Οπότε λοιπόν τώρα έχουμε το ένα μας λάστιχο, το οποίο το αφήνουμε έτσι, το αφήνουμε στην άκρη. Ωραία. Πάμε κατευθείαν τώρα στο άλλο μας λάστιχο. Θα βάλουμε το δεύτερο, το πρώτο στρώμα στο κόκκινο μας λάστιχο. Ένα λεπτάκι. Τα λάστιχα αυτά βλέπετε οι διαδικασίες που χρησιμοποιούνται στα λάστιχα αυτά χρήζουν απόλυτου σεβασμού διαμορφώνεται λίγο διαφορετικά αν δείτε στο κόκκινο το λάστιχο από ότι στο μαύρο με το μπλε σφουγγάρι, το οποίο είναι η ιδιαιτερότητα της DHS. Και αποφάσισα που λέτε να το κάνω αυτό το live βίντεο, τη ζωντανή μετάδοση χθες το βράδυ, γιατί από την ομάδα, πρώτα Θεός γιατί να είμαστε, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε για σας. Θα δούμε πώς θα διαμορφωθεί και το πρόγραμμα του Ντάνιελ Σιόκα. Λείπει καιρό από τη χώρα μας. Μεγάλη μας τιμή. Θα έρθει εδώ να μιλήσουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν στο άλλο λάστιχο. 2 ζευγάρια φτιάχνω πάντα. Για ποιο λόγο θα σας πω, γιατί κάποια στιγμή, συγγνώμη εδώ πέρα πρέπει να βάλω λίγο παραπάνω νομίζω, κάποια στιγμή κάτι μπορεί να συμβεί στη μία ρακέτα. Μπορεί να τη χτυπήσει σε καμία αγωνία στο τραπέζι, οπότε χρειάζεται πάντα να έχεις backup. Υπάρχει περίπτωση που έχω φτιάξει και τρεις ρακέτες, να σου πω την αλήθεια. Είναι λίγο υπερβολή βέβαια. Εκτός και αν κάποιος ταξιδεύει στο εξωτερικό για αγώνες και τουρνουά, όπου εκεί πρέπει να έχεις
3 ρακέτες. Οπότε βάζουμε, βλέπετε εδώ και το άλλο. Το κάνω ομοιόμορφα, όσο πιο ομοιόμορφα μπορώ, βλέπετε. Δεν ξέρω αν φαίνεται, πρέπει να φαίνεται λογικά. Τι καλημέρα μου σε όλους, όσους πήγαν τώρα, να είμαστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε. Σήμερα νομίζω παίζουν και στο Βόλο. Καλή επιτυχία σε όλους. Λοιπόν, το αφήνουμε και αυτό λοιπόν τώρα και πάμε στο κόκκινο. Θα βάλω το πιο. Υπάρχει και, μπορεί κάποιος να βάλει ένα στρώμα κόλλας, μπορεί κάποιος να βάλει 2 στρώματα κόλλας, μπορεί κάποιος να βάλει και 3. Αυτό είναι ψάχνοντας και με το στυλ παιχνιδιού που θέλει ο καθένας. Είναι μια πληροφορία η οποία σχετίζεται με το πώς θέλει κάποιος να διαμορφωθεί το παιχνίδι του. Απλά εγώ πιστεύω, με τα χρόνια αρχίζοντας και εγώ, παρατήρησα ότι πρέπει να υπάρχει ένα balance, μια ισορροπία μεταξύ του βάρους που έχει η ρακέτα μας και της ευκινησίας που θα μπορούμε να έχουμε από τη ρακέτα, γιατί είναι πάρα πολύ βαριά η ρακέτα, είναι πιο δύσκολο να έχουμε ευκινησία, ειδικά κοντά στο τραπέζι. Βεβαίως τώρα αυτές τις λεπτομέρειες σε επίπεδο των top επαγγελματιών δεν έχουν μεγάλα θέματα στο πώς θα ανταποκριθούν. Απλά οι αλλαγές πρέπει να γίνονται σιγά σιγά, δεν μπορούμε δηλαδή να πάμε από τη μία ρακέτα στην άλλη επειδή πολύ απλά χάσαμε έναν αγώνα και νομίζουμε ότι φταίει η ρακέτα. Συγγνώμη, αλλά εγώ όσους αγώνες έχω χάσει, τις περισσότερες φορές, δηλαδή τις 9 στις 10 δεν έφταιγε η ρακέτα, έφταιγα εγώ. Εντάξει, τώρα αυτά είναι δικαιολογίες τώρα, κάποιος χάνει και του φταίει η ρακέτα, καταλάβετε. Λοιπόν, οπότε τώρα λοιπόν, κοιτάξτε τώρα να δείτε, εγώ τώρα θα περιμένουμε να μπει ένα ακόμα στρώμα κόλλας στα λάστιχά μας, πριν τα βάλουμε στα 2 μας blade. Όταν βάλω λοιπόν τα λάστιχα στα blade, θα το δείτε και αυτό live, θα γνωρίζω ότι θα βάλω σημείωση π.χ. ότι και τη βάζω βασικά από τώρα, ότι στο νούμερο 1 blade θα μπουν αυτά τα set λάστιχα, γράφω το ένα πάνω εγώ για να ξέρω. Άρα θα γνωρίζω λοιπόν τα χαρακτηριστικά και θα γνωρίζω και τι βάρος, booster έβαλα και βεβαίως και το βάρος κατόπιν, αφού γνωρίζω το βάρος που έχει το ξύλο, τι βάρος θα βγει η ρακέτα και τι βάρος θα έχουν τα λάστιχα, τα οποία είναι μπουσταρισμένα κιόλας 2 φορές, χωρίς να φαίνεται και χωρίς να μπορεί να ανιχνευτεί. Και προσέξτε τώρα, ο εξοπλισμός λοιπόν, ο οποίος, που τα έχουμε και στα βίντεο, άμα δείτε στο tutorial, στα podcast sections και στα tutorials που έχουμε στο κανάλι μας, έχουμε και τον εξοπλισμό, ο οποίος μετράει, προσέξτε τώρα, το πάχος, αν είναι βάση των προδιαγραφών, και βλέπει αν είναι σωστά, ομοιόμορφα η ρακέτα φτιαγμένη. Δηλαδή, κανονικά, πριν οποιοδήποτε αγώνα, θα πρέπει οι υπεύθυνοι των διοργανώσεων
να ελέγχουν, προσέξτε τώρα, για το αν η ρακέτα μας ακολουθεί τους κανόνες, τις προδιαγραφές. Δηλαδή, εγώ έπαιζα με αντιπάλους, οι οποίοι είχαν μια ρακέτα έτσι. Δηλαδή, δεν μπορούσες βεβαίως να πεις τίποτα. Τι να πεις τώρα? Άμα ο άλλος δεν καταλαβαίνει ότι πρέπει να παίζει βάσει των κανονισμών και δεν μπορεί να χρησιμοποιεί εξοπλισμό ο οποίος είναι στην ουσία εκτός των προδιαγραφών, δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε εκτός των προδιαγραφών εξοπλισμό, γιατί αυτόματα δεν μπορεί να παίξεις το παιχνίδι όπως πρέπει με τους κανόνες. Δεν μπορούμε να παίζουμε μπάλα, δεν μπορούμε να παίξουμε ποδόσφαιρο με την μπάλα του μπάσκετ. Λοιπόν, όταν κάτι τέτοιο γίνεται, καταλαβαίνετε, στον χώρο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, θα πρέπει να υπάρχουν ο επόπτης να ελέγχει τον εξοπλισμό. Να ελέγχει η ρακέτα, π.χ. τα λάστιχα είναι ITTF, είναι εγκεκριμένα από την Παγκόσμια Ομοσπονδία. Τα λάστιχα έχουν τις προδιαγραφές που πρέπει. Υπάρχει κάποιο υλικό το οποίο έχει χρησιμοποιηθεί παρανόμως στα λάστιχα, το οποίο τη στιγμή του ελέγχου, προσέξτε τώρα, τη στιγμή του ελέγχου είναι ανιχνεύσιμο. Δεν μας νοιάζει το παρελθόν, δεν μας νοιάζει εμάς τι υλικό χρησιμοποίησε η DHS ή Butterfly κατά τη διαδικασία κατασκευής στο λάστιχο. Δεν μας νοιάζει αυτό, δεν μας απασχολεί. Εμάς μας νοιάζει στους αγώνες είναι η ρακέτα βάσει των προδιαγραφών. Γιατί με την ίδια λογική μπορεί να σου πει και ο άλλος, εγώ χτες έφαγα θαλασσινά και είχα καλύτερη όραση από κάποιον που έφαγε κρεατικά. Κατάλαβετε να σου πω. Εμείς μας ενδιαφέρει την κατάλληλη χρονική στιγμή να γίνεται ο έλεγχος, να πραγματοποιείται από τους αρμόδιους, ώστε να υπάρχει, να είναι δίκαιοι οι αγώνες. Και αυτό θα πρέπει να καθιερωθεί. Στο εξωτερικό γίνεται 100%. Εδώ το έχω δει στο Πανελλήνιο, υπήρχε εποπτικός έλεγχος από την Ομοσπονδία. Βεβαίως δεν μετρήθηκαν οι ρακέτες, αλλά πιστεύω ότι θα βγάζαμε πολλά συμπεράσματα αν μετρούσαμε και τις ρακέτες. Δηλαδή, αν όντως οι ρακέτες είναι βάση προδιαγραφών, θα πιάναμε κάποια λαβράκια. Γιατί υπάρχουν πολλοί οι οποίοι χρησιμοποιούν ρακέτες οι οποίες είναι εκτός των προδιαγραφών και των εγκεκριμένων ορίων, οι οποίοι, καταλαβαίνετε, αν γνωρίζανε ότι κατεβαίνουν στο Πανελλήνιο με ρακέτα η οποία θα ελεγχθεί, δεν θα κατεβαίνανε καν. Γιατί υπάρχει μεγάλο αβαντάζ, είναι μεγάλο όφελος για κάποιον όταν χρησιμοποιεί λάστιχο το οποίο είναι εκτός των προδιαγραφών. Λοιπόν, τώρα να γυρίσουμε στο θέμα αυτό, να γυρίσουμε στο θέμα το συγκεκριμένο που κάνουμε. Κοιτάξτε τώρα τι θα σας δείξω, φίλοι μου. Κοιτάξτε. Πριν λίγο, εγώ σε ζωντανή μετάδοση, μπούσταρα κάποια λάστιχα. Έτσι δεν ήτανε? Τα λάστιχα ήτανε όλα ίσια, flat. Κοιτάξτε πώς διαμορφώνεται μετά από σχεδόν μισή ώρα το λάστιχο το μπλε. Κοιτάξτε εδώ. Αυτή τη στιγμή αυτό το λάστιχο, όπως βλέπετε, ακόμα είναι υγρό και κοιτάξτε, ήδη έχει αρχίσει και κάνει κούρμπα. Επομένως, λοιπόν, βλέπετε ότι η τεχνολογία πώς αυτόματα δημιουργεί θαύματα. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, το λάστιχο αυτό, αυτή τη χρονική στιγμή που μιλάμε, δεν πληρεί τις προδιαγραφές. Εδώ είναι το μυστικό. Γιατί δεν τις πληρεί τις προδιαγραφές? Δεν τις πληρεί τις προδιαγραφές γιατί έχει αλλάξει η καμπύλη του, αρχίζει και διαμορφώνεται και μαλακώνει σαν λάστιχο και βελτιώνει την πρόσφυσή του. Τι συνεπάγεται αυτό? Ότι αν πέστε για το χύψη λόγο κάποιος λέει εγώ θα βάλω μια ειδική κόλλα που να μην ξεκολλάει ποτέ το λάστιχο από το τέτοιο και θα πάω σε μια μέρα να παίξω. Είναι λάθος. Στον εποπτικό έλεγχο που θα κάνουν οι αρμόδιοι θα απαγορευτεί η συμμετοχή του ξανά σε αγώνες. Γι' αυτό αν παρατηρήσετε, ειδικά η Κινέζικη Ομοσπονδία που ελέγχει τα πάντα,
κοιτάει το παραμικρό. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, γι' αυτό έχω κάνει και το βίντεο, ένα βίντεο συγκεκριμένο με ειδικό μηχάνημα που μετρούσαμε τα χιλιοστά, αν η επιφάνεια είναι ίση κτλ. Πολύ σχολαστικό βίντεο. Και χάρηκα να σας πω, όταν είχα πάει στο Πανελλήνιο πέρσι, που οι διαιτητές κοιτάξανε πολύ προσεκτικά της Ομοσπονδίας, προσέξτε, βασικό αυτό, οι διαιτητές της Ομοσπονδίας, της Ελληνικής Ομοσπονδίας Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, κοιτάξανε πάρα πολύ προσεκτικά τον εξοπλισμό. Και από τα βλέμματα πολλών αθλητών, γιατί κάποιοι κάτι κρύβανε στον εξοπλισμό. Δηλαδή κάποια παρατυπία μπορεί να υπήρχε. Αλλάξαν 10 χρώματα. Δηλαδή αν έβαζες εκείνη τη στιγμή μια κάμερα η οποία να καταγράφει τη στιγμή που οι επίσημοι διαιτητές της Ομοσπονδίας παίρνουν στα χέρια τους τη ρακέτα και κοιτάνε, θα καταλάβετε πολλά πράγματα. Βεβαίως, δεν μπορούν να γίνουν όλα, γιατί καταλαβαίνετε ότι αυτό για να γίνει αυτή τη στιγμή, να γίνει ένας έλεγχος εποπτικός, καταλαβαίνετε τι χρόνο θέλει. Όμως, αν κάποιος, χορηγός π.χ., αναλάβει να επομιστεί το κόστος και οι ρακέτες όλων των συμμετεχόντων, προσέξτε τώρα, μπουνε σε φακέλους όπως γίνεται στους Ολυμπιακούς Αγώνες ή στο παγκόσμιο, με τα ονοματεπώνυμα και πάνε μέσα για έλεγχο, δεν ξέρω πόσοι θα παίξουν στο χύψη Πανελλήνιο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Διότι οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Και στο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, οι λεπτομέρειες μπορούν να καθορίσουν καμιά φορά και την νίκη και την πρωτιά. Γιατί ναι μεν είναι οι λεπτομέρειες στα πιαστά σερβίς και σε άλλα πράγματα τα οποία μπορεί κάποιος δηλαδή να κάνει ένα πόντο εξαιρετικό, αλλά να κουνήσει το τραπέζι και να τον χάσει, κάτι το οποίο βεβαίως στην Ομοσπονδία οι επίσημοι διαιτητές τα βλέπουν όλα, γιατί έχουν τρομερή γνώση και εμπειρία του αθλήματος, αλλά καταλαβαίνετε ότι από αυτά τα πράγματα βελτιώνεται το άθλημα και οι άνθρωποι οι οποίοι στην ουσία το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να κερδίζουν με αθέμητο τρόπο, φεύγουν εκτός του αθλήματος με όμορφο τρόπο ή δεν συμμετάσχουν στο άθλημα ή παρουσιάζουν μια ρακέτα η οποία να πληρεί τις προδιαγραφές. Γιατί μπορεί κάποιος να μην το έχει κάνει και εμένα. Προσέξτε, δεν κατηγορούμε κανέναν. Μπορεί κάποιος να μην το έχει κάνει και εμένα. Όμως, καλό είναι να γνωρίζει κάποιος ότι δεν μπορεί να πάει να παίξει ένα τουρνουά χωρίς να έχει η ρακέτα του τις απαραίτητες προδιαγραφές. Όπως επίσης, έχω παίξει σε τουρνουά στο οποίο το διχτάκι ήταν χαμηλότερο ύψος από ό,τι έπρεπε. Προσέξτε τώρα. Είχα κάνει πάρα πολλή προπόνηση και ξαφνικά έβλεπα ότι ο αντίπαλός μου, ενώ δεν είχε την παρόμοια τεχνική κατάρτιση, πολύ παθιασμένος και καλός αντίπαλος βεβαίως, αλλά δεν είχε τη τεχνική κατάρτιση, έβλεπα ότι πέρναγε κάποιες μπαλιές και κάποια στιγμή κέρδισα το μάτς βεβαίως, αλλά στο τέλος του μάτς, μόνος μου, λέω και έκανα να ελέγξω λίγο το ύψος. Και βλέπω ότι το ύψος ήταν πολύ πιο χαμηλό από ό,τι έπρεπε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το είχα αντιληφθεί στην ουσία στη μέση του αγώνα. Βεβαίως έρχεσαι σε δύσκολη θέση εκεί να μιλήσεις, τι να πεις, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Όλοι έχουμε περάσει από αυτό το σημείο. Αλλά όταν το διαπίστωσα στο τέλος, κατάλαβα ότι δεν έφταιγα εγώ. Γιατί όταν βλέπω εγώ ότι ο αντίπαλος μου περνάει κάποιες μπαλιές, οι οποίες έλεγα, μα πώς την πέρασε την παλιά. Δεν την πέρασε την παλιά λόγω τεχνικής κατάρτισης, την πέρασε γιατί πολύ απλά το διχτάκι ήταν πιο χαμηλό. Κάτι το οποίο βεβαίως ελέγχεται στους επίσημους αγώνες, αλλά βεβαίως εκεί πέρα δεν είχαμε ελέγξει, ήταν ένας αγώνας φιλικός κτλ. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα, αγαπητοί μου φίλοι, τα λάστιχά μας σιγά σιγά έχει αρχίσει και έφυγε
το λευκό κομμάτι το οποίο ήταν το στρώμα, να το πω έτσι, της κόλλας, που σημαίνει, και εδώ πέρα αρχίζει και φεύγει, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε ένα ακόμα στρώμα κόλλας. Βάζοντας αυτό το στρώμα κόλλας, θα περιμένουμε λίγο, προσέξτε τώρα, άλλο μυστικό. Δεν θα βάζετε κόλλα στο ξύλο, ειδικά στα κινέζικα, ποτέ μα ποτέ, προσέξτε αυτό που σας λέω, αν δεν έχετε φτάσει στο σημείο το λάστιχο ή στη πρώτη στρώση, αν θέλετε εσείς, ή στη δεύτερη ή στη τρίτη, να έχετε τέτοιο χρώμα. Δεν θα βιαστείτε λοιπόν εσείς να πείτε «Α, έβαλα το δεύτερο στρώμα κόλλας ή το πρώτο στρώμα κόλλας και πάω κατευθείαν να βάλω στο ξύλο», στην πρώτη μεριά. Είναι λάθος. Γιατί? Ειδικά η DHS η κόλλα, δεν το συζητάμε για την Ιτάκου, η Ιτάκου η κόλλα στεγνώνει υπερβολικά γρήγορα. Τι συνεπάγεται αυτό? Ότι αν εσύ κάνεις το λάθος και τη βάλεις σε λάθος χρονική στιγμή, κινδυνεύεις στην ουσία να βάλεις το λάστιχο στο οποίο θα έχεις βάλει σωστή κόλλα και να μην κολλήσει καλά το λάστιχο. Αν τη βάλεις σε τέλεια χρονική στιγμή όμως, το λάστιχο κολλάει πέτρα τρομερά, πολύ, πολύ δυνατό. Η DHS έχει τη δυνατότητα να μπορεί στην ουσία να είναι και λίγο ελάχιστα το ελαχίστου υγρή ακόμα πάνω στο ξύλο, προσέξτε, να μην έχει στεγνώσει και να κολλήσεις το λάστιχό σου σε αυτή τη μορφή ενώ είναι. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχει φύγει στην ουσία σχεδόν όλο το πρώτο στρώμα της κόλλας, έχει απορροφηθεί, το βλέπεις δηλαδή ότι είναι έτοιμο να κολληθεί ή να μπει το δεύτερο στρώμα κόλλας πάνω. Άρα, σε αυτό το χρονικό σημείο πρέπει να βάλεις κόλλα εδώ, η κόλλα στεγνώνει πολύ γρήγορα στο ξύλο, απορροφάται πολύ γρήγορα στο ξύλο, ειδικά η DHS, η Νιτάκου απορροφάται σχεδόν ακαριαία, πολύ γρήγορα δηλαδή. Άρα λοιπόν, εσύ βάζοντας το λάστιχο και χρησιμοποιώντας το ρόλερ και τον αγκώνα σου, όπως θα σας δείξω εγώ μετά, και πιέζοντάς το καλά, βεβαιώνεσαι ότι κολλάει σωστά το λάστιχο στη ρακέτα. Προσέξτε τώρα. Αν λοιπόν το λάστιχο αυτό ήταν με κούρμπα, πώς θα κολλιότανε? Με τίποτα. Με τίποτα. Αυτό σας το λέω εγγυημένα. Δεν υπάρχει περίπτωση να κολλήσει κάποιος κουρμπαριστό λάστιχο σε ξύλο. Όσον αφορά τα κινέζικα, δεν λέμε για άλλες μάρκες. Εμείς λέμε εδώ πέρα το κανάλι αφορά το κινέζικο εξοπλισμό. Αυτό ξέρουμε, αυτό σας λέμε. Εμένα δεν με νοιάζει αν στις άλλες εταιρείες το τι γίνεται. Έκανα πρόσφατα ένα βίντεο το οποίο έλεγα κάποια πράγματα για το W968 το ξύλο σε σχέση με τα Butterfly του Zanzai κτλ. Κάποιες συγκρίσεις. Δεν έχω την ίδια εμπειρία στα Butterfly, εννοείται, με τα DHS. Ξεκίνησα με Butterfly, μπήκα στα DHS κατόπιν εντολής του Ντάνιελ Τσιόκα και έγκρισης μετά και του προπονητή μου του Σταύρου του Βρετάκου και διαμορφώθηκε το στυλ μου στο κινέζικο εξοπλισμό. Όμως, όσο αφορά το κινέζικο εξοπλισμό, ποτέ μα ποτέ δεν θα βιάζεστε. Αν θέλετε να βιάζεστε, ξεχάστε τα κινέζικα. Πηγαίνετε, πάρτε άλλης μάρκας, αλλά μην περιμένετε όμως να έχετε την ίδια επίδοση σε συγκεκριμένες μπαλιές, οι οποίες θα μείνουν για πάντα στο μυαλό σας και θα τις θυμάστε, γιατί μιλάμε ότι ο κινέζικος εξοπλισμός αυτός ο DHS είναι σε άλλο επίπεδο. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα όλα τα ελαστικά μας είναι έτοιμα σχεδόν για τη δεύτερη στρώση. Βάζουμε τώρα μία ακόμα στρώση κόλλας, ξανά με την ίδια λογική. Παίρνουμε την κόλλα μας, εδώ. Χρησιμοποιούμε το ίδιο σουγκαράκι, μπορούμε να αλλάξουμε κιόλας άμα θέλουμε. Εντάξει, αυτό τώρα είναι, καμιά φορά εξαρτάται και τι χρήση έχουμε κάνει στο σουγκαράκι μας. Δεν μας πειράζει αν είναι παχύρευστη η κόλλα. Περιμένουμε, θέλει υπομονή, δεν είναι, κοιτάξτε να σου κάνει, δεν είναι μια απλή διαδικασία.
Αυτό πρέπει να καταλάβετε. Ναι, δεν είναι δύσκολη, αλλά δεν είναι μια απλή διαδικασία. Είναι μια διαδικασία που φέρει απόλυτο σεβασμό. Γι' αυτό καμιά φορά έχω μερικούς φίλους που μου λένε πήγα στο τάδε φίλο μου, στο τάδε μαγαζί και μου είπε αυτός δεν γίνεται, σήμερα έχει υγρασία και καλά του είπε ο άνθρωπος. Έχει υγρασία, αύριο να την πάρει στην ρακέτα και πρέπει να τη φέρω σε 2 ώρες. Δεν γίνεται, αγαπητοί μου. Δεν γίνεται. Θέλει υπομονή. Η υπομονή είναι αρετή, πόσο δε μάλλον στο άφημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης. Και είμαστε πολύ τυχεροί γιατί στη χώρα μας έχουμε από τα μεγαλύτερα ταλέντα που υπάρχουν, όχι προσέξτε στην Ευρώπη τώρα, παγκοσμίως. Αν σκεφτείτε τώρα ότι ο πρόεδρος, π.χ. να σου πω ένα παράδειγμα, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας έχει κερδίσει το Βάλμερ, που θεωρείται μετά το Man Long Ago, ο Τσιόκας, το Σλάγκερ, Κρεάγκα, ασύλληπτες επιβόσεις, Γιώνης, Σγουρόπουλος. Μιλάμε τώρα για ταλέντα σε άλλο επίπεδο. Τώρα αυτό που έχει καταφέρει τώρα ο Σγουρόπουλος, π.χ. να τα λέμε έξω από τα βόντια και να λέμε την πραγματικότητα, δεν το έχει κάνει κανένας αθλητής στην Ευρώπη ποτέ. 4 φορές, προσέξτε τώρα, 4 φορές πρωταθλητής Ευρώπης άνω των 21. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για άλλο επίπεδο. Και όλα αυτά όμως είναι στη χώρα μας και είναι μεγάλη τιμή μας. Και βεβαίως και συγχαρητήρια τώρα σε όλη την ομάδα εκεί πέρα, γιατί δεν είναι μόνο οι παίχτες. Οι παίχτες είναι που φαίνονται μπροστά οι πρωταγωνιστές. Είναι και από πίσω όλο το σύστημα, ομοσπονδίες, προπονητές, ομοσπονδιακός προπονητής, Μπατσακλής, όλη η ομάδα είναι από πίσω, όλη η ομάδα. Οργανωτικά μέσα τα συστήματα της Ομοσπονδίας πρέπει να δουλεύουν άψογα, γιατί καταλαβαίνετε, ανεξαρτήτως των θεμάτων που μπορεί να υπάρχουν σε οποιοδήποτε χώρο, όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Είναι αυτό που λέω πάντα, όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Και αυτή τη στιγμή, όταν θυμάμαι τον αγώνα με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο και έβλεπα το live τον αγώνα, το τελευταίο, και έβλεπα τον αντίπαλό του, ο οποίος ήταν εξαιρετικής φυσικής κατάστασης. Εξαιρετικής, μιλάμε τώρα ο άνθρωπος, και έβλεπα όμως ότι δεν είχε κάποια στοιχεία στο παιχνίδι του που είχε ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, ο οποίος δεν υπάρχει για μένα παίκτης που να μην μπορεί να κερδίσει, αρκεί να το θέλει. Εντάξει, μιλάμε τώρα για ασύλληπτο ταλέντο και πολύ μικρός σε ηλικία, λοιπόν, και άμα βλέπατε τον αγώνα, είχε μια υπεροψία ο αθλητής, ο αντίπαλος του Γιάννη του Σγουρόπουλου, γι' αυτό και έχασε, πιστεύω. Και στους τελευταίους πόντους, λοιπόν, νόμιζε ότι θα μπορούσε να γυρίσει, να πάρει το μάτς, δεν τα κατάφερε, και άμα δει τον τρόπο που αντέδρασε, από τα νεύρα του χτύπησε χέρια, δεν ξέρω τι, κάτι έκανε πράγματα εκεί πέρα, άσχημα πράγματα. Ένας άλλος κάποια στιγμή έχασε ξανά από τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, ούτε χαιρέτησε τίποτα, εντελώς απαράδεκτα πράγματα, αντιαθλητικές συμπεριφορές. Λοιπόν, αλλά τα ταλέντα που έχουμε στη χώρα μας δεν υπάρχει τώρα. Τι να σας πω τώρα, έβλεπα τον αγώνα που έπαιζε ο Παναγιώτης ο Γκιόνης, έπαιζε ο Γκιόνης τώρα με το Fanze Dog και παίρνει time out το Fanze Dog, το νούμερο 1 στον κόσμο. Γιατί γνώριζε εκείνη τη στιγμή ότι αν δεν πάγωνε λίγο τον Γκιόνη, αν δεν σταματούσε τη ροή του, θα έχανε από τον Γκιόνη. Του πήρε ένα σετ, ήταν έτοιμος να πάρει και το δεύτερο σετ. Λοιπόν, έχουμε υπεραθλητές τώρα στην Ελλάδα, μην το συζητάμε, σε όλα τα επίπεδα. Και έχουμε και τρομερό επίπεδο και σε βετεράνους και σε ανεξαρτήτους. Εντάξει, όλο το επίπεδο στην Ελλάδα είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Λοιπόν, τώρα φτιάχνουμε, όπως βλέπετε, το δεύτερο μας σετ
Είναι το δεύτερο σετ κόλλας που βάζουμε. Δεν ξέρω πόση ώρα είμαστε στον αέρα. Άργησα να ξεκινήσω κιόλας. Έπρεπε να φτιάξουμε λίγο κάτι πράγματα εδώ πέρα, να διαμορφώσουμε τον ήχο. Εύχομαι ο ήχος να είναι καλός, να είναι ο καλύτερος δυνατός. Θα υπάρξει βελτίωση ακόμα περαιτέρω, πιστεύω, του ήχου μέσω της κονσόλας, ειδικά στις συνομιλίες που θα έχουμε. Είναι μεγάλη μας η τιμή να έχουμε επαφές με όλους εσάς και να συνομιλούμε. Όπως είπα και πριν, είναι υπέροχο το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης και είναι και τρόπος ζωής. Γιατί δεν είναι μόνο η διαδικασία του πάω και παίζω αγώνες ή κάνω προπόνηση, είναι η όλη ανάλυση και οπτική του αθλήματος, η οποία, πιστέψτε με, έχει σχέση και με την καθημερινότητα και σε πολλά πράγματα στον επαγγελματικό κομμάτι. Δηλαδή, έχει σχέση με πολλά πράγματα που γίνονται στην καθημερινότητά μας και στον χώρο εργασίας μας. Να βάλουμε και εδώ τώρα το δεύτερό μας. Και τώρα, βάζοντας λοιπόν το δεύτερο στρώμα, τι κάνουμε τώρα? Τώρα θα περιμένουμε να απορροφηθεί το δεύτερο στρώμα και κατόπιν, προσέξτε, κατόπιν θα βάλουμε κόλλα στα ξύλα. Βλέπετε γιατί είναι απαραίτητο το δεύτερο. Εκεί που ξαφνικά μπουκώνει με το πρώτο σουγκαράκι, μπουκώνει εδώ πέρα η κόλλα, κάποια στιγμή, φυσιολογικό, βάζεις το δεύτερο και την εξαπλώνεις πιο ομοιόμορφα. Για να δούμε, μια χαρά. Λοιπόν, για όσους ξυπνήσατε τώρα ή για όσους ήρθαν στην παρέα μας τώρα, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο με πολλές επιτυχίες εγώ στα παιδιά. Και πάνω απ' όλα υγεία σε όλους μας. Να είμαστε καλά. Λοιπόν, εγώ τι κάνω? Έχω καθαρίσει, έχω τελειώσει στην ουσία, τελείωσα με την κόλλα στα λάστιχα, δεν θα μπει άλλη κόλλα στα λάστιχα. Περιμένουμε να εξαφανιστεί η κόλλα, δηλαδή να απορροφηθεί εντελώς από το λάστιχο ή κατά 99%. Και τι κάνουμε? Βγάζουμε στα σουγκαράκια μας. Ωραία. Εγώ να δείτε πόσο απαραίτητη είναι η οργάνωση σε αυτό το συγκεκριμένο χώρο. Καθαρίζουμε λίγο εδώ πέρα με τα μαντιλάκια τα υγρά, τα μανταλάκια. Και θα βάλουμε, τώρα δεν χρειάζεται, θα βάλουμε 2 ακόμα πάλι να είναι έτοιμα σουγαράκια. Για τα ξύλα μας, για να είναι έτοιμα. Οπότε λοιπόν εμείς να είμαστε αρχηγοί. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Οπότε τώρα, όπως βλέπετε εδώ, η οργάνωση είναι πολύ σημαντική στο συγκεκριμένο άθλημα. Είναι πάρα πολύ σημαντική και βλέπω ο κόσμο ο οποίος μπορεί να πάει ο άλλος σε τουρνουά, να μην έχει πάρει τη ρακέτα μαζί του. Χύμα στο κύμα. Όχι, αν θέλετε να βελτιωθείτε
στο συγκεκριμένο άθλημα πρέπει να αφιερώσετε χρόνο και να δείξετε τον απαραίτητο σεβασμό. Σεβασμό στις διαδικασίες όλες. Τώρα θα παρατηρήσετε να σας δείξω κάτι ακόμα. Δεν ξέρω αν είπατε πριν, αυτό είναι το μπλε που σας έδειξα πριν, το λάστιχο, το οποίο κάναμε boosting. Κοιτάξτε τώρα, πιο σιγά βέβαια, πιο σιγά, πώς διαμορφώνεται, πιο αργά, το κόκκινο. Το κόκκινο έχει άλλο στυλ κούρμπα, βλέπετε έχει χαμηλότερη καμπύλη. Αυτό απέκτησε μεγάλη καμπύλη, ενώ ήταν ίσιο. Κοιτάξτε τι καμπύλη απέκτησε. Για να καταλάβετε τώρα τι τεχνολογία υπάρχει μέσα στα booster. Και θα μου πείτε τώρα, μα αυτά τα χημικά είναι καλά για την υγεία μας. Κοιτάξτε να σου πω. Αυτή τη στιγμή, πιστοποιημένο στην ουσία, κανείς δεν μπορεί να σας δώσει πιστοποίηση ότι οι κόλλες και τα χημικά όλα δεν θα σας βλάψουν ποτέ. Όμως, επειδή αυτές οι διαδικασίες δεν χρησιμοποιούνται, δεν τις κάνεις σε καθημερινή βάση, τις κάνεις μία φορά την εβδομάδα, όπως κανείς δεν μπορεί να σου πει ότι ο αέρας που αναπνέουμε έξω είναι πεντακάθαρος, γιατί υπάρχει και το καυσαέριο, ειδικά το χειμώνα κάποιοι τώρα δεν καίνε ξύλα και είναι διάφορα άλλα υλικά τα οποία είναι καρκινογόνα για την υγεία μας. Τα λιγότερο επιβλαβείς για την υγεία μας είναι αυτά. Και βεβαίως πολλές φορές εγώ μόνος μου, ειδικά όταν κάνω το μπουστάρισμα, χρησιμοποιώ και μάσκα, αλλά για σεβασμό προς όλους εσάς και για τη ζωντανή μετάδοση, καταλαβαίνετε δεν μπορεί να είμαι με μάσκα. Λοιπόν, καλό είναι κάποιος αν το κάνει δηλαδή καθημερινά ή αν κάποιος ασχολείται, είναι η ασχολία του αυτή και έχει μαγαζί το οποίο φτιάχνει όλη την ώρα λάστιχα και μοντάρι, κανονικά πρέπει να φοράει μάσκα, βεβαίως. Δεν είναι. Τώρα γεμίσει τώρα για μια φορά τις 15 μέρες και ειδικά εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα όπου κανονίζω εγώ το πρόγραμμά μου έτσι ώστε να φτιάξω 2 σετ λάστιχα και κανονίζω το πρόγραμμά μου εκ των υστέρων ώστε να μην έχω και το άγχος της προπόνησης εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα, να την κάνω δηλαδή το βράδυ ή να μην κάνω και καθόλου, να πάρω μία μέρα εκτός και να επικεντρωθώ εγώ, γιατί κάποια στιγμή στο παρελθόν είχα κάνει το εξής λάθος, ότι έλεγα θα μοντάρω και τα λάστιχά μου και θα κάνω και προπόνηση. Τα έκανα χάλια, δεν μπορεί να φανταστείτε. Επομένως λοιπόν, γι' αυτό σας λέω και σε εσάς ότι καλό είναι να μην βιάζεστε σε αυτές τις διαδικασίες, γιατί αυτές οι διαδικασίες όταν βιάζεσαι δημιουργούν θέματα τα οποία θα τα βρεις μπροστά σου, θα πας να παίξεις μετά και όταν θα έχεις κάνει και προπόνηση ταυτόχρονα και θα κοιτάς να φτιάξεις και τη ρακέτα σου, η ρακέτα που θα έχεις φτιάξει όταν θα πας να την ανοίξεις, να παίξεις, δεν μπορείς να παίξεις. Εντάξει, θέλει διαδικασία, θέλει σεβασμό στις διαδικασίες. Λοιπόν, τώρα λοιπόν περιμένουμε λίγο. Θα σου πω ένα ακόμα μυστικό για τα W968 και για τα ξύλα του Μαλό. Το μαύρο λάστιχο πάντα, προσέξτε το που σας λέω, πάντα είναι πολύ σημαντικό. Και αυτά δεν σας τα λέει κανένας. Πρέπει να μπαίνει εδώ πέρα που είναι το μονόγραμμα, το σήμα της DHS. Δηλαδή, σε αυτή την επιφάνεια θα πρέπει να μπει το μαύρο λάστιχο. Το κόκκινο μπαίνει εδώ. Θέλετε να σας πω το λόγο? Δεν το ξέρω ούτε εγώ. Το κάνουν έτσι στο εξωτερικό όλη η εθνική ομάδα Κίνας, οπότε για να το κάνει η εθνική ομάδα Κίνας, κάτι ξέρουν. Άρα λοιπόν όταν κάποιος που γνωρίζει το αντικείμενο καλύτερα από εμάς κάνει κάτι το οποίο εμείς έχουμε τη δυνατότητα να το δούμε, δεν το ψάχνουμε, γιατί γνωρίζουμε ότι σίγουρα υπάρχει κάποιος λόγος, ίσως με το βάρος, ίσως με το κέντρο βάρους, το οποίο να σχετίζεται. Και επειδή στην αρχή τέτοιες λεπτομέρειες δεν τις γνώριζα και μου πήρε αρκετά χρόνια να τα μάθω και έβαζα, πήγαινε εγώ γιατί να το βάλω, γιατί να βάλω σε αυτή τη μεριά το μαύρο λάστιχο, να το βάλω εγώ. Κι όμως ήταν διαφορετικό το στυλ του ξύλου. Όπως και διαφορετικό το κάθε ξύλο σχετίζεται με το 60 με 70% του στυλ παιχνιδιού του δικού μας. Από εκεί και πέρα το 30% είναι στα λάστιχα. Κάποια στιγμή λοιπόν είχα μιλήσει με κάποιον ο οποίος είχε αναγκαστεί εξαιτίας
τραυματισμού μέχρι να βρει χορηγό, να μπει μόνος του και να ασχοληθεί με τα κινέζικα, και μου είπε ότι καθώς είναι πολύ δύσκολο κάποιος να βρει χορηγία από την DHS, είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί καταλαβαίνετε στην Κίνα είναι πόσα εκατομμύρια ενεργοί παίκτες, οπότε λοιπόν δεν την ενδιαφέρει την DHS να εξαπλωθεί στην αγορά της Ευρώπης, όχι στο κομμάτι των πωλήσεων, στο κομμάτι των χορηγήσεων. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να χορηγηθεί κάποιος Ευρωπαίος από την DHS. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θα πρέπει να είναι στους επίλεκτους, στην επίλεκτη ομάδα, ίσως να τον έχουμε καλέσει και εκεί, όπως κάνανε πρόσφατα στο Μόλγκα. Σίγουρα ένας παίκτης επίπεδου Γιάννης Γουρόπουλου άνετα θα μπορούσε να πάει στη Κίνα και να διαπρέψει, όπως τώρα διαπρέπει ούτως ή άλλως, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και ο Τίμο Μπολ κάποτε είχε περάσει από την Κίνα. Είναι μεγάλο σχολείο το κινέζικο, το lifestyle και όλη η προσέγγιση γύρω από το άθλημα. Είναι, πώς λέμε, η γερμανική αυτοκινητοβιομηχανία Mercedes. Είναι το αντίστοιχο DHS Κίνα. Τώρα λοιπόν βλέπουμε ότι ακόμα δεν έχουν στεγνώσει τα λάστιχα. Να σας δείξω κάτι ακόμα που έχουμε εδώ πέρα στον χώρο. Αυτή εδώ πέρα λοιπόν η επιφάνεια, για μένα που χρησιμοποιώ τη λεπίδα για να κόψω τα λάστιχα μου, είναι χρήσιμη. Κάποιοι χρησιμοποιούν το ψαλίδι, δεν τους είναι τόσο χρήσιμη. Εντάξει, αυτά είναι τώρα λεπτομέρειες οι οποίες είναι πιο πολύ στο στυλ του καθενός, διαμορφώνονται. Δεν είναι απαραίτητο να έχεις μια τέτοια επιφάνεια. Εγώ την έχω, με βοηθάει στο να κόβω τα λάστιχα με φαλτσέτα γύρω-γύρω. Βεβαίως αυτό καμιά φορά κινδυνεύεις να κάνεις ζημιά στο ξύλο. Έχω κάνει κάποιες ζημιές στο ξύλο, εντάξει, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Με το ψαλίδι όμως δεν μ' αρέσει το στυλ κοψίματος, γιατί δεν κόβεται τόσο ομοιόμορφα το λάστιχο όσο με τη φαλτσέτα, οπότε έχω ψιλοκαταλήξει στη φαλτσέτα. Τώρα λοιπόν, κοιτάξτε τώρα ένα άλλο μυστικό, το οποίο είναι απαραίτητο για τα κινέζικα. Είτε, προσέξτε, κολυφούνε με ελάχιστη του ελαχίστου κούρμπα, με ελάχιστη του ελαχίστου καμπύλη, πες ότι δεν προλαβαίνεις και πρέπει οπωσδήποτε με ελάχιστη του ελαχίστου καμπύλη να το κολλήσεις στο εκατομμύριο. Οπωσδήποτε τότε πρέπει να χρησιμοποιήσεις το racket press, το οποίο υπάρχει και το έχω βάλει και στα προϊόντα που πουλιέται μέσω του e-shop μας στο site και μπορείτε να το βρείτε γενικά και στο διαδίκτυο να ψάξετε. Το οποίο τι κάνει αυτό. Αυτό βάζεις τη ρακέτα μέσα, προσέξτε τώρα, πιέζει λοιπόν, βάζεις όση δύναμη θες εσύ επιλέγεις το πόσο πίεση θες να δώσεις και διαμορφώνει τα λάστιχα ίσια. Προσέξτε τώρα ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο. Κάποιοι λένε ότι κοίταξε, αυτό δεν πρέπει να το κάνεις γιατί χαλάς στην ουσία το λάστιχο. Προσέξτε τώρα. Εδώ είναι τα πράγματα, έχουν δύο ισορροπίες. Εγώ προσωπικά τι θέλω. Εγώ θέλω να είμαι σίγουρος, να είμαι βέβαιος ότι η επιφάνεια μου, η επιφάνεια της ρακέτας θα είναι ίσια 100% και δεν με πειράζει αν π.χ. πιεστεί λίγο για κάποιες ώρες, μία μέρα ή για 8 ώρες ή και για 2 μέρες, αρκεί να βεβαιωθώ ότι θα έχει τρομερή πρόσφυση και θα είναι ίσια. Κάποιοι άλλοι κόσμος, αυτό είναι πάλι στο προσωπικό, αλλά εγώ πιστεύω ότι προσωπικά ότι είναι λάθος στο θέμα της κόλλησης και της πρόσφυσης για τα κινέζικα, πιστεύουν ότι εφόσον είναι flat τα λάστιχά σου, μπορείς να τα κολλήσεις και να τα αφήσεις έτσι, ώστε να αναπνέουν. Όμως εγώ θέλω να βεβαιώνομαι 100% και να μην έχω το άγχος αν είχα βάλει την απαραίτητη δύναμη, και η απαραίτητη δύναμη, ξέρετε, της κόλλας και όλων των στοιχείων που βρίσκονται στο ενδιάμεσο με τη ρακέτα. Έχουμε τη ρακέτα, έχουμε το ξύλο, έχουμε τη κόλλα, έχουμε ξανά κόλλα, έχουμε ξανά λάστιχο, έχουμε booster μες στο λάστιχο, μετά έχουμε
booster από το εργοστάσιο. Συγγνώμη, έχουμε δύο booster μες στο λάστιχο. Έχουμε booster από το εργοστάσιο. Έχουμε την τεχνολογία όλη της DHS, τη μυστική, η οποία έχει μπει μέσα στο λάστιχο. Οπότε εγώ δεν θέλω να αφήσω όλο αυτό το πράγμα στη τύχη. Λέω ότι ναι, θα το βάλω. Θα βάλω λιγότερη δύναμη, άμα θέλω και καλά να αναπνέει. Αν έχει κούρμπα, τώρα τα δικά μας δεν έχουν καθόλου κούρμπα, δεν έχουν καθόλου καμπύλη, οπότε βάζουμε ελάχιστη μέχρι να το νιώσουμε εμείς ότι έχει πιάσει ομοιόμορφα. Αυτό λοιπόν τι μου διασφαλίζει? Μου διασφαλίζει ότι το αποτέλεσμα, προσέξτε τώρα, το αποτέλεσμα θα είναι τέλειο. Γι' αυτό και ο τίτλος που λέει Secrets of DHS λέει Secrets of Perfect DHS Hurricane Free Neo Rubbers Implementation. Δηλαδή ο τίτλος, από το τίτλο που έχουμε βάλει στο εξώφυλλο, καταλαβαίνετε ότι εδώ πέρα στο συγκεκριμένο κανάλι λέμε μυστικά. Αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό κάποιος ο οποίος ασχολείται με τα κινέζικα, με τα DHS κτλ. Να έχει, ώστε να μπορεί αυτόματα να ρυθμίζει, να σφίγγει, να βάζει τη ρακέτα του να ρυθμίζει. Προσέξτε τώρα γιατί άλλο είναι χρήσιμο αυτό. Αν μία στο εκατομμύριο θέλουμε αύριο μεθαύριο τα λάστιχα τα οποία έβγαλα πριν από μία ρακέτα, αυτά τα λάστιχα. Έβγαλα τα λάστιχα πριν από μία ρακέτα αυτά. Τα οποία και για τη χρήση αυτού της ζωντανής μετάδοσης δεν τα έβαλα στην ανακύκλωση για να σας δείξω. Και θέλουμε να τα κολλήσουμε, προσέξτε, επειδή όταν θα τα κολλήσουμε με την κόλλα υπάρχει περίπτωση να αλλάξουν λίγο σε μέγεθος, δηλαδή να μεγαλώσουν, βάζοντας κόλλα, δηλαδή να ανοίξει λίγο το λάστιχο. Μετά βεβαίως τα κόβουμε και τα διαμορφώνουμε και γίνεται τέλειο, όχι βέβαια σαν καινούριο, αλλά γίνεται ένα πολύ καλό μεταχειρισμένο λάστιχο, το οποίο μπορεί να μπει σε μια ρακέτα, όχι για να παίξεις αγώνες, να κάνεις μια προπονησούλα σε περίπτωση ανάγκης, που τι θες να έχεις μαζί σου στη τσάντα σου, αν βρεθείς σε ένα χώρο να μπορείς να παίξεις, δεν χρειάζεται να έχεις εκεί τώρα το καλύτερο εξοπλισμό, θα έχεις τον ίδιο εξοπλισμό, αλλά με μεταχειρισμένα στην ουσία λάστιχα. Οπότε, όταν θα χρειαστεί να διαμορφώσεις αυτή τη ρακέτα σε αυτό το ξύλο, εκεί θα πρέπει να τη βάλεις 100% μέσα εδώ για να διασφαλίσεις, επειδή αποκολλώντας το λάστιχο από τη ρακέτα, βλέπεις και κάποιες ατέλειες που έχουν γίνει κατά τη διάρκεια, φυσικές ατέλειες, δεν είναι ατέλεια η οποία δημιουργεί πρόβλημα, κατά τη διάρκεια της κόλλησης. Καλό είναι μετά, επειδή δεν μπορείς να πειράξεις τίποτα από εδώ, προσέξτε, όπως είναι αυτή τη στιγμή το λάστιχο το οποίο βγήκε από εδώ, απαγορεύεται εδώ πέρα πάνω να πας να βγάλεις την κόλλα. Αν βγάλεις την κόλλα, προσέξτε τώρα, γιατί υπάρχει παραπληροφόρηση στο συγκεκριμένο κομμάτι. Αν βγάλεις την κόλλα από εδώ πέρα, ταυτόχρονα αφαιρείς και πολλές τεχνικές προδιαγραφές στο λάστιχο. Μα λέει κάποιος, αφαιρώντας την κόλλα, θα βγάλω και το booster από κάτω που έχει από το εργοστάσιο και θα το ξαναμπουστάρω. Μα συγγνώμη, άμα ήταν έτσι, η DHS σαν εργοστάσιο θα είχε κλείσει. Θα φτιάχναμε κι εμείς λάστιχα, δεν είναι έτσι, παιδιά. Εδώ πέρα υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές. Και άμα ήταν έτσι, ποια η λογική όλοι οι επαγγελματίες να αλλάζουν λάστιχα κάθε 2 μέρες και 3. Θα κάνανε και αυτό το ίδιο πράγμα. Βγάζαμε το λάστιχο, το ξαναμπουστάραμε, θα παίρναμε 5 σετ λάστιχα και θα τα γυρίσαμε τούμπα. Λοιπόν, δεν είναι έτσι. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Με την ίδια λογική θα πηγαίναμε και στα λάστιχα που έχουμε στα οχήματά μας, θα βγάζαμε το πέλμα μας, θα βάζαμε άλλο πέλμα που γίνεται αυτό, αλλά βεβαίως δεν γίνεται να γίνει καινούργιο το λάστιχο. Λοιπόν, το ίδιο γίνεται και εδώ. Άρα λοιπόν εδώ που έχει χρησιμοποιηθεί ήδη 2 φορές η κόλλα, εδώ πέρα αυτό το λάστιχο είναι το Hurricane το 3 το νέο πάλι, το ίδιο λάστιχο που μιλάμε τώρα. Είναι μπουσταρισμένο από το εργοστάσιο όπως σας είπα, δηλαδή μία φορά booster από το εργοστάσιο. Εμείς το πήραμε, βάλαμε άλλες 2 φορές booster, προσέξτε. Βάλαμε μετά 2 φορές κόλλα και μετά αυτό κολλήθηκε πάνω στο ξύλο. Το βγάλαμε λοιπόν και αντί να το πετάξουμε, λέμε άστο να το χρησιμοποιήσουμε να κρατάμε μπλοκ ή να κάνουμε κάποιες μπαλιές πιο χαλαρά, πάμε στο εξοχικό μας
ή πάμε βόλτα διακοπές, να το χρησιμοποιήσουμε κάπου εκεί. Λοιπόν, για να το κολλήσεις τώρα, δεν μπορείς να βγάλεις κάτι από εδώ. Απαγορεύεται. Προσέξτε τώρα. Απαγορεύεται 100%. Θα πρέπει να του βάλεις επιπλέον 2 φορές κόλλα. Αυτό βάζοντας ή 1 φορά κόλλα, εξαρτάται από το στυλ του καθενός, ή 3 φορές, αν κάποιος θέλει. Αυτό εξαρτάται από το στυλ του καθενός. Βάζοντας λοιπόν 2 φορές κόλλα, στην ουσία επιβαρύνεται σε βάρος και αναζωογονείται βεβαίως, γιατί όλο αυτό διεισβεί στο εσωτερικό και στην ουσία είναι σαν να έχεις βάλει 4 φορές κόλλα, αφού βάλεις 2. Αυτό λοιπόν μετά κολλιέται στο ξύλο, αλλά αυτό τι σημαίνει? Ότι ξαφνικά τα τεχνικά χαρακτηριστικά της ρακέτας είναι διαφορετικά από ό,τι αυτής που έχει συνηθίσει στο χέρι σου να παίζει. Άρα δεν συνιστάται να το βγάλουμε και να πούμε ότι για να το αναζωογονήσουμε το λάστιχο, γιατί θα αναζωογονηθεί λίγο το λάστιχο βάζοντας το κόλλα, να το ξανακάνουμε. Αυτό είναι μια λύση συγκεκριμένη, η οποία θέλουμε να πάμε 1 μήνα διακοπές ή 2 εβδομάδες και να βάλουμε μια ρακέτα μας η οποία να μην έχουμε το άγχος να ρίξουμε τα καινούργια λάστιχα να παίξουμε και να έχουμε μέσα με 5 μπαλάκια να παίξουμε έτσι για πλάκα. Όμως σίγουρα δεν είναι χάλια η ρακέτα, δεν θα είναι χάλια η ρακέτα ή χάλια η απόδοση και πολλές φορές κάποιους ανθρώπους μπορεί να τους βολεύει το στυλ αυτό. Δηλαδή πρόσφατα ένας γνωστός μου χρησιμοποίησε μια ρακέτα η οποία είχε τα τεχνικά χαρακτηριστικά αυτά που σας λέω και έπαιξε υπερβολικά καλά. Όμως, σίγουρα σε κάποια πράγματα, εμείς που είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι παίζουμε με το συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού και έχουμε μάθει τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, δηλαδή να έχει booster από το εργοστάσιο, να έχει τοποθετηθεί 2 φορές ξανά booster από εμάς, 2 φορές κόλλα. Είναι άλλο αυτό και άλλο να χρησιμοποιηθεί 4 φορές κόλλα. Και όλο αυτό έχει σχέση με το 30% που σας είπα, στην ουσία του παιχνιδιού μας, το οποίο σχετίζεται με τα λάστιχα. Το 60% είναι η ρακέτα. Άρα, άποψή μου, βρείτε το ξύλο που σας κάνει και αρχίστε να διαμορφώνετε το παιχνίδι σας και το στυλ παιχνιδιού σας βάσει του ξύλου και διαμορφώστε μετά κατόπιν το ξύλο βάσει των προδιαγραφών τα οποία μπορεί να προσδώσουν από τα λάστιχα ή από την κόλλα που θα χρησιμοποιηθεί ή από το boosting κτλ. Θέλει ψάξιμο. Όμως, μόλις βρείτε το συγκεκριμένο σημείο στο οποίο εστιάζει με το στυλ παιχνιδιού σας, αυτόματα εκεί μπορείτε να το τελειοποιήσετε και να φτάσετε σε άλλο level. Λοιπόν, το βάζουμε λίγο εδώ αυτό. Όπως βλέπετε έχουν αρχίσει και είναι σχεδόν έτοιμα είναι σχεδόν έτοιμα εδώ πέρα τα λάστιχα. Θέλουν ακόμα λίγο. Λοιπόν, εμείς τώρα, αυτό λοιπόν από ό,τι βλέπετε εγώ τώρα, κοιτάξτε τώρα. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι το μπλε μαύρο. Καταρχάς, δεν ξέρω αν βλέπετε εδώ πέρα που είναι το σήμα, το υβατογράφημα της DHS, αυτό τι σημαίνει? Ότι θα πρέπει αυτή η μεριά της DHS εδώ να μπει στο κάτω σημείο, στο χερούλι. Να εφαρμόσει δηλαδή εδώ, στο χερούλι. Όταν βλέπετε λοιπόν τα λάστιχα τα DHS τα οποία να έχουν π.χ. και λίγο ακόμα αχνάβα, να το πω έτσι, να έχουν και λίγο λευκό, να φαίνεται η κόλλα, είμαστε στο κατάλληλο σημείο ώστε να μπορέσουμε να αρχίσουμε εμείς να κολλάμε, να βάλουμε την κόλλα στο ξύλο ώστε να είμαστε έτοιμοι για να αρχίσουμε σιγά σιγά να κολλάμε όλα τα λάστιχα. Βλέπετε εδώ λοιπόν, στο κόκκινο σχεδόν έχει εξαφανιστεί. Ποτέ μην μπερδεύετε οργανωτικά τα λάστιχα τα οποία θα βάλετε στη μία ρακέτα με τα λάστιχα που θα βάλετε στην άλλη. Ποτέ. Ένα λεπτάκι τώρα λοιπόν να οργανώσουμε το συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, πάμε τώρα, αυτή είναι η ρακέτα μας, η δεύτερη.
Τα λάστιχα αυτά θα μπουν στην πρώτη ρακέτα. Επομένως λοιπόν ξεκινάμε τώρα. Αυτή είναι η ρακέτα η νούμερο 1, τα λάστιχα μας ανήκουν. Ξεκινάμε λοιπόν να βάλουμε τώρα, αφού έχουμε βεβαιωθεί ότι είναι πεντακάφαρη η ρακέτα μας, βάζουμε λίγο κόλλα, όπως είπα πάντα, βάζουμε λίγο κόλλα στο μανταλάκι με το σφουγγαράκι εδώ. Και προσέξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Εγώ πάλι, σε αυτή τη ρακέτα, επειδή πολλοί κόσμος λέει θα βάλουμε γύρω-γύρω κόλλα και να το διαμορφώσουμε κτλ. Παιδιά, τα πράγματα είναι απλά. Αγαπητοί φίλοι, στη μέση, μία λωρίδα στη μέση, η οποία στην ουσία να μην είναι πολύ λεπτή, και μετά, αφού έχουμε βάλει και εδώ πέρα στο σουγγαράκι μας την κόλλα, το διαμορφώνουμε περιμετρικά σε όλο, να πάει σε όλο το πάνω μέρος. Και προσέξτε, μην κάνετε ποτέ το λάθος να έχετε βάλει κόλλα εδώ και να βάλετε και κόλλα εδώ πέρα και να πείτε δεν πειράζει, τα αφήνω στο γραφείο να στεγνώνει. Είναι λάθος αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ακόμα και ο πάγκος εργασίας, ο πεντακάφαρος, όπως είναι αυτός εδώ πέρα, που είναι πολύ καθαρή επιφάνεια εργασίας, έχει διάφορα σκουπιδάκια που δεν φαίνονται, μπορεί να έχει κάποια χνουβάκια και να δημιουργηθεί κάποιο θέμα. Δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε λοιπόν, να φτιάξουμε το νούμερο 1 μας λέει, βάζουμε εδώ. Και να σου πω κάτι, αν χρειαστεί να βάλετε, βλέπετε εγώ στο διαμορφωνό που κοιτάξτε το κάνω γύρω-γύρω, επί τόπου γύρω-γύρω, προσέξτε, γύρω-γύρω. Αυτή η διαδικασία πρέπει να γίνεται γρήγορα, προσέξτε. Γιατί απορροφάται πολύ γρήγορα η κόλλα αυτή. Βλέπετε εδώ, έγινε ένα λάθος, το ξαναπαίρνουμε. Ήταν καθαρή η επιφάνειά μας. Αυτή η κόλλα επειδή απορροφάται γρήγορα, βάζουμε οπωσδήποτε εδώ στο χερούλι. Κοιτάξτε για πότε απορροφηθεί και αυτή η κόλλα. Πετάμε και αυτό εδώ γιατί μην το ρισκάρουμε. Παίρνουμε και το μαντιλάκι. Αυτή η κόλλα λοιπόν, κοιτάξτε πως στην ουσία πολύ γρήγορα απορροφάται. Εντάξει διαιτητές. Και τώρα όπως είναι εδώ η κόλλα μας, πάμε να κολλήσουμε, προσέξτε τώρα το λάστιχο. Δεν περιμένουμε, δεν υπάρχει λόγος να περιμένεις κάτι. Εντάξει, πάμε να κολλήσουμε το λάστιχό μας. Το βάζουμε, τα γράμματα, τα DHS, πρέπει να είναι ακριβώς στη μέση και να εφάπτονται στο χερούλι. Με το που πατάς το DHS εγώ, κοιτάξτε εδώ, παίρνεις το ρόλερ και πιέζεις με το ρόλερ σιγά σιγά από κάτω προς τα πάνω. Και παίρνεις και τον αγκώνα σου. Αυτό το κόλπο μου το έμαθε ο Ντάνιελ Τσιόκας. Και κατόπιν, προσέξτε, παίρνεις αυτή την επιφάνεια, εγώ τώρα παίρνω αυτή την επιφάνεια, βάζεις εδώ, κοιτάξτε, και παίρνεις τη φαλτσέτα σου, η οποία είναι φτιαγμένη σε συγκεκριμένο ύψος, να μην ακουμπάει δηλαδή στο ξύλο, και αφού έχεις πιέσει, κόβεις σιγά σιγά και τώρα έχεις φτιάξει τελειότητα, τη μία μεριά είναι τέλεια, δεν το συζητάμε, θα πάθετε πλάκα, κοιτάξτε εδώ τώρα. Τελειότητα, βλέπετε εδώ, τελειότητα. Δεν υπάρχει κάτι πιο τέλειο, κοιτάξτε εδώ, DHS, τέλειο κόψιμο, ούτε να εξέχει δεξιά-αριστερά, τίποτα. Και αν θες μετά κάποιος να βάλει, αν κάποιος μετά θέλει να βάλει ταινία, βάζει, αλλά έχεις βεβαιώσει ότι έχεις κάνει το τέλειο κόψιμο. Ενώ με το ψαλίδι, το οποίο το έκανα εγώ παλιά, π.χ. πολλοί κόσμος το κάνει ψαλίδι, δεν βγαίνει ποτέ τόσο τέλειο, ποτέ. Εντάξει, λοιπόν. Αλλά βεβαίως με το ψαλίδι είναι πιο, να το πω έτσι, λίγο σαν ένα κίνδυνο. Πάμε τώρα να βάλουμε σε αυτή τη μεριά μας κατευθείαν. Δεν καθυστερούμε εδώ. Προσέξτε τώρα. Εδώ δεν υπάρχει λόγος να καθυστερούμε. Βάζουμε λοιπόν εμείς
Έπρεπε να βάλω τώρα στο σουγκαράκι, να βάλω λίγο κόλλα. Το παρέλειψα, λάθος. Αλλά, τι να κάνουμε. Γι' αυτό σας είπα, είναι καλό να βλέπετε κι εσείς την πραγματικότητα και βεβαίως από το κανάλι στόχο έχω και εγώ να ανέβω σαν αθλητής και βλέπετε και το progress πιστεύω που έχει γίνει. Λοιπόν, έχουμε βάλει λοιπόν τώρα εδώ την κόλλα μας και τώρα τι θα κάνουμε κατευθείαν όπως είναι, γιατί αυτή είναι η μαγιά της DHS. Κοιτάξτε, δεν περιμένουμε τώρα εμείς εντελώς να στεγνώσει, περιμένουμε λίγο να στεγνώσει και θα πάμε να βάλουμε το κόκκινο μας λάστιχο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα μπει το κόκκινο λάστιχο πάνω, θα κοπεί, θα ζυγίσουμε κατευθείαν τη ρακέτα μας, ώστε εσείς να έχετε γνώση και να ξέρουμε ποιο είναι το βάρος της ρακέτας. Και κατόπιν, μόλις ζυγίσουμε τη ρακέτα, ένα λεπτάκι, μόλις ζυγίσουμε τη ρακέτα, τι θα γίνει? Θα γράψουμε στα χαρτιά το βάρος για να ξέρουμε ακριβώς ποιο είναι το πλάνο και να ξέρουμε στο αρχείο μας ότι έχουμε το συγκεκριμένο βάρος για τη συγκεκριμένη ρακέτα. Κατόπιν εμείς μπορούμε να τρέξουμε, που έχω κρατήσει αρχείο, και να ξέρω αν το βάρος είναι το σωστό, το οποίο έπρεπε να διαμορφωθεί η συγκεκριμένη ρακέτα, και βάσει αυτού του συγκεκριμένου βάρους πόσα τουρνουά έχω κερδίσει, σε πόσα τουρνουά έχω παίξει χάλια, σε πόσα τουρνουά έχω παίξει καλά. Άρα, γιατί ξέρεις τουλάχιστον ότι δεν φταίει η ρακέτα σου, δεν φταίει ο εξοπλισμός σου. Εντάξει, λοιπόν. Πάμε τώρα, είμαστε έτοιμοι. Γιατί γνωρίζεις ότι όταν ο εξοπλισμός σου είναι τέλεια φτιαγμένος, αυτό που φταίει είσαι εσύ, άρα περισσότερη προπόνηση. Λοιπόν, ξανά πάλι το κόκκινο, το DHS θα μπει στο χερούλι και θα εφάπτεται. Ξανά βάζουμε το ρόλερ μας. Τον αγώνα μας. Η ρακέτα μας τοποθετείται πάλι στο ίδιο πλαίσιο. Όπως είπατε, έτοιμη η ρακέτα, τέλεια. Δεν υπάρχει πιο τέλεια, κοιτάξτε τώρα. Βλέπετε εδώ. Ακριβώς εγώ το λάστιχο, το ένα το κόκκινο και εγώ ακριβώς το μαύρο εδώ. Και τώρα τι κάνουμε? Πρώτη μας δουλειά, ζυγίζουμε τη ρακέτα. Προσέξτε τώρα. Αυτά είναι σημαντικά, φίλοι μου. Είναι λεπτομέρειες σημαντικές. Ζυγίζουμε τη ρακέτα. 195,39. 195,39. Ένα λεπτάκι να τη βάλουμε. Πιέζουμε από πάνω, βλέπετε εδώ, χρησιμοποιούμε τα σφυράκια. 195,39. Είναι ένα τέλειο βάρος. Μία ρακέτα η οποία είναι τέλεια, προσέξτε. Εγώ τα πράγματα είναι απλά. Όταν κάτι είναι καλό, λέμε είναι καλό. Όταν κάτι είναι μέτριο, λέμε ότι είναι μέτριο. Όταν είναι κάτι χάλια, λέμε ότι είναι χάλια. Όταν κάτι είναι τέλειο, είναι τέλειο. Εντάξει, λοιπόν.
Εγώ λοιπόν η ρακέτα αυτή είναι τέλεια, κάθεται, μια χαρά. Γράφουμε λοιπόν το βάρος της ρακέτας, το οποίο το γράφουμε εγώ ότι πήγε 195,39 γραμμάρια. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι το βάρος της ήταν γύρω στα 90 γραμμάρια, άρα στην ουσία έχουμε 195 γραμμάρια μείον 90, διαιρέστε το με το 2 και καταλαβαίνετε περίπου πόσο βάρος έχει το κάθε λάστα. Τώρα θα προχωρήσουμε και στο άλλο, ένα λεπτάκι να βάλω λίγο πιο μέσα να πιάσει εγώ κοντά στο χερούλι. Να είναι πιο ευθυγραμμισμένο. Εκεί είναι τέλειο. Άρα λοιπόν, θα σας πω ακριβώς τώρα, θα κάνουμε και τον υπολογισμό, γιατί κάθε γραμμάριο μετράει, προσέξτε. Στο ping-pong κάθε γραμμάριο μετράει. Κάθε γραμμάριο. Δεν υπάρχει ένα γραμμάριο μου ξέφυγε κτλ. Ένα γραμμάριο σου ξέφυγε, στον αγώνα μπορεί να το βρεις μπροστά σου. Σε μία κίνηση, σε ένα flick, σε ένα forehand top spin, σε μία στιγμή όπου ο καρπός σου να μην δουλέψει όπως πρέπει και να χρειαστεί να δουλέψει η ρακέτα να κάνει τη δουλειά της. Λοιπόν, το αφήνουμε αυτό στην άκρη, το λάστιχο. Ένα λεπτάκι να σας πω, έχουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή δώστε μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, έχουμε αγαπητοί μου, αυτή τη στιγμή λοιπόν, ένα λεπτάκι να σας πω ακριβώς. ...105,93 γραμμάρια είναι τα λάστιχα. Αν το διαιρέσουμε δια 2, 52,96 γραμμάρια είναι το κάθε λάστιχο, το βάρος στο κάθε λάστιχο. Τι σημαίνει αυτό? Γύρω στα 50 γραμμάρια περίπου είναι τα λάστιχα χωρίς να μπει η κόλλα. Προσέξτε τώρα. Η κόλλα με το καιρό, αυτό το βάρος που είπατε τώρα πριν λίγο που σας είπα, το 195,39 με το καιρό, προσέξτε, δηλαδή μετά από μία εβδομάδα, θα αρχίσει να πέφτει. Και θα σταθεροποιηθεί γύρω στα 2,5 με 3 γραμμάρια πιο χαμηλά. Εντάξει. Άρα γνωρίζεις ότι και με το καιρό όλο αυτό θα αρχίσει να διαμορφώνεται σε ένα άλλο βάρος. Εντάξει φίλοι μου. Λοιπόν, θα αρχίσει να διαμορφώνεται σε ένα άλλο βάρος. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε το... Δεν θα πέσει όμως, δεν θα πέσει δηλαδή 10 γραμμάρια, θα πέσει 2, 3, άντε 5 γραμμάρια. Δηλαδή να φτάσει στα 191-192. Πάμε να φτιάξουμε το τελευταίο σετ με τα λάστιχα. Όπως βλέπετε τώρα αυτά εγώ, τα χαρτιά στα οποία έχω γράψει τις πληροφορίες, τα πιάνω εδώ για να έχω γνώση ακριβώς τι έχω κάνει στη συγκεκριμένη ρακέτα. Είναι στατιστικά. Μερικοί από εσάς μπορεί να το θεωρείτε υπερβολή. Δεν είναι υπερβολή όμως. Δεν είναι υπερβολή, πιστέψτε με. Αν κρατάς στατιστικά τα οποία σχετίζονται με το βάρος, σχετίζονται με το πόσες ώρες προπόνηση έκανες τη μέρα, πόσες ώρες έκανες προπόνηση σε σερβίς, πόσες ώρες έπαιξες παιχνίδια, πόσες ώρες έκανες προπόνηση με το ρομπότ, όλα αυτά μαζεύονται και βλέποντας και βίντεο πολλά στο διαδίκτυο αλλά και σε αγώνες οι οποίοι γίνονται στο επίπεδο το δικό σου ή και στα πιο υψηλότερα επίπεδα, δανείζεσαι σε στοιχεία τα οποία τα καταγράφεις
και όλο αυτό δουλεύει σαν puzzle και στη συνέχεια αρχίζουν και εμφανίζονται στο παιχνίδι σου. Λοιπόν, όπως παρατηρήσετε, εδώ πέρα έχουμε δει ακόμα μεγαλύτερη καμπύλη. Βλέπετε εδώ. Το κάναμε σήμερα στη ζωντανή μετάδοση. Όσοι μπήκατε τώρα, αν το δείτε από την αρχή το βίντεο, θα δείτε ότι αυτό ήταν εντελώς ίσιο, επίπεδη επιφάνεια και έγινε με καμπύλη. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ κατευθείαν. Είναι έτοιμα τα λάστιχά μας τα άλλα. Βλέπετε εδώ, είναι έτοιμα να κολληθούν. Πάμε εδώ ξανά στη ρακέτα μας, εγώ να βάλουμε. Βάζουμε αυτή τη φορά λίγο κόλλα εδώ. Είναι μεγάλο η ζωντανή μετάδοση, αλλά πιστεύω έχει στοιχεία τα οποία θα βοηθήσουν όσους ψάχνουν και όσους θέλουν να ασχοληθούν με το υπέροχο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, γιατί μιλάμε πραγματικά για ένα υπέροχο άθλημα και είναι ίσως το μόνο άθλημα στον κόσμο το οποίο σου δίνει απίστευτες συγκινήσεις, οι οποίες εξαρτώνται αποκλειστικά και μόνο από σένα. Δηλαδή, όσο κάνεις προπόνηση και το κυνηγάς, ανεβαίνεις. Θυμάμαι παλιά στον χώρο της Ιστοσανίβας, κυνηγούσαμε τα κύματα, πηγαίναμε για windsurfing, δεν βγήκε ο αέρας, βγήκε το κύμα, δεν βγήκε ο αέρας. Πολύ δύσκολο να κυνηγάς τα καιρικά φαινόμενα, άλλες συγκινήσεις και εκεί βέβαια, ωραίες συγκινήσεις, όμορφες στιγμές, όμως δεν συγκρίνεται με την επιτραπέζια αντισφαίριση. Είναι ένα υπέροχο άθλημα, εξωτερικού χώρου ίσως από τα καλύτερα, όμως δεν συγκρίνεται με την επιτραπέζια αντισφαίριση και με το δέσιμο και την επαφή που μπορεί να αποκτήσει κάποιος με τον εξοπλισμό του, αλλά και με τους συναθλητές του στην επιτραπέζια αντισφαίριση. Είναι άλλο το κλίμα εντελώς και σίγουρα πολύ καλύτερο. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν τώρα εδώ, έχουμε βάλει τη κόλλα μας, περιμένουμε λίγο να στεγνώσει. Και ετοιμαζόμαστε να κολλήσουμε το μαύρο. Όπως παρατηρήσατε, πολλές φορές το βάρος, όπως σας είπα και πριν, διαμορφώνεται και αλλάζει ανάλογα με το πόσες μέρες παίζουμε ή μετά από πόσο καιρό θα βγάλουμε. Καταρχήν μην ξεχνάτε ότι η ρακέτα η οποία μετρήσαμε, η οποία έχει το βάρος των 195,39 γραμμαρίων, βγάζοντας τη ζελατίνα, το κάλυμα, εννοείται θα πέσει το βάρος γύρω στα 1,5 με 2 γραμμάρια ούτως ή άλλως, και όταν όλα τα λάστιχα και το ξύλο θα απορροφήσει εντελώς την κόλλα, θα πέσει, δηλαδή πιστεύω θα φτάσει γύρω στα 192-193 γραμμάρια σε λίγο χρονικό διάστημα, εφόσον αρχίσω να την χρησιμοποιώ. Okay. Και είπαμε, δεν βγάζουμε τις ζελατίνες ποτέ, παρά μόνο όταν είναι να χρησιμοποιήσουμε την ρακέτα. Εκτός και αν θέλουμε, έχουμε κάνει διάφορους συνδυασμούς και θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε 3 σετ λάστιχα με διαφορετικές προδιαγραφές στο ίδιο λάστιχο, να έχουμε βάλει άλλο booster, να έχουμε βάλει άλλη κόλλα και θέλουμε να δούμε τα στατιστικά, όπως έχω κάνει εγώ στο παρελθόν σε κάποιο tutorial που έχει γίνει σε αυτό το κανάλι, όπου σύγκρινα τις κόλλες, τη DHS, την Itaku, με την Evolution, που βγαίνουν κάποια συμπεράσματα. Και πιστεύω ότι κάποιος μπορεί να μπει σιγά σιγά στον υπέροχο κόσμο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης Made in China, όχι απότομα, αλλά χρησιμοποιώντας κάποια υλικά, κάποια είδη από την Ευρώπη, τα οποία να βάλει σιγά σιγά στα κινέζικα λάστιχα, ώστε να του είναι πιο
εύκολη μετάβαση. Okay? Λοιπόν, πάμε τώρα. Είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε εδώ το ξύλο. Ξανά το DHS θα μπει εδώ. Παίρνουμε το ρόλερ μας, το πιέζουμε. Ο αγώνας. Αυτό το χαμάφι που βλέπετε από τον Ντανιέλ τον Σιώκα. Και όπως βλέπετε εδώ, ξανά πάμε εδώ στην επιφάνειά μας. Εντάξει, εμένα με βολεύει αυτή η επιφάνεια που λέτε, που γυρίζει. Κάποιος άλλος μπορεί να το κόψει και σε επιφάνεια κοπής. Απλά σας δείχνω όλο το πλαίσιο εγώ αυτή τη στιγμή. Σας δείχνω όλο το πλαίσιο το οποίο είναι απαραίτητο και με κάθε μικρή λεπτομέρεια το παραμικρό είναι χρήσιμο, δεν ξέρω αν θα δείτε τώρα. Ξανά, τέλεια επιφάνεια, βλέπετε πώς κόλλησε. Ούτε άγχος να φύγει περιφερειακά, τίποτα. Βλέπετε εδώ, τελειότητα. Και τι έπρεπε να κάνουμε, υπομονή. Περιμένεις. Αυτά τα λάστιχα π.χ. ξανά 5 του 23 στις 10 η ώρα, 30 του 23, 9 και 4 το πρωί, είχα βάλει ένα παχύρευστο στρώμα κίτρινο booster και στις 5 Νάτου, στις 10 η ώρα το βράδυ, είχα βάλει ένα δεύτερο παχύρευστο στρώμα κίτρινου booster και πλέον έχουμε 21 Οκτωβρίου και φτιάχνουμε σχεδόν, δηλαδή στην ουσία 2 μήνες μετά, τα λάστιχα. Άρα γι' αυτό λέω, όταν φτιάχνετε τα λάστιχα, δεν θα φτιάχνετε ποτέ ένα σετ, θα φτιάχνετε 2 σετ, ώστε να έχετε το χρόνο να μην αγχωθείτε και να μπορείτε να φτιάξετε τη ρακέτα σας τέλεια. Γιατί εγώ γνωρίζω ότι αυτή τη στιγμή αυτή η ρακέτα μου θα είναι τέλεια. Και δεν χρειάζεται να αγχώνομαι και να λέω φταίει η ρακέτα, δεν την κόλλησα καλά ή είχα κάνει βιαστικά το ένα το άλλο. Τώρα εγώ π.χ. άμα δείτε, νομίζω έχω βάλει παραπάνω κόλλα από όσο πρέπει. Σίγουρα έχω βάλει, βλέπετε εδώ. Έχω βάλει παραπάνω κόλλα και τι κάνω. Έχω έτοιμη την λύση, την άλλη. Το δεύτερο σφουγγαράκι είναι απαραίτητο. Είμαι υπέρ να έχετε μικρά σφουγγαράκια, όχι τα μεγάλα, γιατί τα μεγάλα είναι δύσχριστα. Και επίσης τα μεγάλα, επειδή καταλαμβάνουν περισσότερο χώρο, μπορεί να γίνει και ζημιά κατά το μοντάρισμα, μπορεί να γίνει ζημιά κατά λάθος, δηλαδή να φύγει, να πέσει σε ένα λάστιχο το οποίο ετοιμάζεται να στεγνώσει, γιατί καταλαμβάνει περισσότερο χώρο, είναι πιο δύσκολο να σταθεί. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι τώρα περιμένουμε λίγο να στεγνώσει και αυτή και να φτιάξουμε και αυτή, να μετρήσουμε και το βάρος και να συγκρίνουμε πάλι, προσέξτε τώρα, γιατί αυτή η ρακέτα όπως είπαμε είναι λίγο πιο βαριά. Οπότε και πιστεύω ότι μάλλον έβαλα και λίγο ελάχιστα παραπάνω κόλλα. Μιλάμε τώρα για απειροελάχιστες διαφορές. Και θα συγκρίνουμε το βάρος μεταξύ των δύο. Εντάξει. Το ιδανικό βάρος για μένα είναι στην κατηγορία αυτή. Βεβαίως, κάποια στιγμή ανάλογα με το στυλ παιχνιδιού και τον αντίπαλο, μπορώ να τη διαμορφώσω μια ρακέτα γύρω στα 5 με 6 γραμμάρια πιο βαριά
όμως κερδίζεις κάπου, χάνεις κάπου αλλού. Προσπαθώ να έχω ένα balance, μια ισορροπία. Εντάξει. Και το καλό με το όλο concept εδώ και με το όλο θέμα είναι ότι μπορείς να εξελιχθείς και ο στόχος και του καναλιού του δικού μας είναι να σας δώσουμε το κίνητρο, να το κάνετε κι εσείς, δεν είναι κακό, να αρχίσετε να ασχολείστε, να φτιάξετε την ρακετούλα σας, να να δείξετε περισσότερο σεβασμό στον χώρο. Δεν είναι μόνο η νίκη. Επαναλαμβάνω, υπάρχει κόσμος ο οποίος το μόνο που χρειάζεται είναι η νίκη. Και τι έγινε, κέρδισε ο άλλος και τους βλέπω ότι φεύγουν. Δηλαδή, έχω έρθει αντιμέτωπος με εξαιρετικούς αντιπάλους παιχτικά, οι οποίοι όμως το μόνο που τους νοιάζει είναι να κερδίσουν και φεύγουν με τα μούτρα μέχρι το πάτωμα, γιατί στην ουσία δεν διασκεύασαν, δεν πέρασαν ωραία. Δηλαδή, το όλο το concept, δεν ξέρω αν έχετε δει αγώνες που παίζει ο Malone με το Hans and Dog, βλέπετε ότι ναι μεν υπάρχει απογοήτευση όταν κάποιος χάνει, αλλά όμως ο σεβασμός και το χαμόγελο δεν λείπει ποτέ. Οπότε έχουν βεβαίως τις στιγμές τους, θα κάτσει ο άλλος 5-10 λεπτά, αλλά μετά θα δείτε και στα μετάλλια και στις απονομές κτλ. Ότι όλοι γίνονται μαζί σαν γροφιά. Λοιπόν, φέρνουμε λίγο ακόμα εδώ στον χώρο. Είναι απαραίτητα που λέτε να υπάρχει Τώρα εδώ πέρα λοιπόν, τώρα που τελειώσαμε και δεν θα βάλουμε, αν θα χρησιμοποιήσουμε άλλη κόλλα, είναι απαραίτητα να έχουμε και τα μαντιλάκια τα υγρά της Μέγα, όπως βλέπετε, κορυφαία εταιρεία, ελληνική, τρομερή ποιότητα. Κοιτάξτε, εγώ καθαρίζει τα πάντα και το καλό ποιο είναι, δεν αφήνει και άσχημα αποτυπώματα. Δηλαδή δεν αφήνει άσχημα όταν ακουμπήσεις κάπου και βάλεις τα μαντιλάκια, δεν νοτίζει, δεν αφήνει σημάδι να φαίνεται ότι ακούμπησες το χέρι σου και να δείχνει άσχημα. Είναι πολύ εξαιρετική ποιότητα στα Mega Hankies. Εδώ καθαρίζουμε τα πάντα. Είμαστε έτοιμοι τώρα, νομίζω ναι, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το λάστιχο. Πολύ μεγάλο το live stream σήμερα. Σας έδειξα τα πάντα, μιλήσαμε για πολλά πράγματα ωραία. Πρώτα Θεός, θα κάνουμε ωραία πράγματα στο συγκεκριμένο χώρο και θα προωθήσουμε το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης όπως το αξίζει, πιστεύω, σε άλλο επίπεδο, το υπέροχο άθλημα και το επίπεδο μας στη χώρα που είναι κορυφαίο. Λοιπόν, πάμε τώρα, είμαστε έτοιμοι να κολλήσουμε ξανά το σηματάκι του DHS θα πάει στο χερούλι. Ακουμπάμε το αντίχειρά μας στο σήμα του DHS, παίρνουμε το ρόλερ μας, το κύλιμπρό μας, βάζουμε τον αγώνα μας, γυρίζουμε τη ρακέτα μας, πιέζουμε λίγο εδώ και πάμε στην επιφάνεια. Μην αγχωθείτε καμιά φορά αν δείτε λίγο κόλλα να έχει πάει στο χερούλι κτλ. Δεν την πειράζει εκείνη τη στιγμή ποτέ, ακούστε με. Ένα να πω στο λάστιχο να σας πω. Έτοιμο. Δεν την πειράζετε που λέτε ποτέ την κόλλα, όπως εδώ πέρα, την αφήνετε. Όταν ξεραθεί, στεγνώσει, την αφαιρείτε. Πάμε να δούμε τώρα το βάρος για αυτή τη ρακέτα. «196,72». 196,72. Ένα λεπτάκι να το γράψουμε. 196,72.
Το γράφουμε και στα δύο λάστιχα. Και τώρα, φίλοι μου, τι γίνεται λοιπόν εδώ. Το ένα ξύλο που φτιάξαμε είναι 195,39, το άλλο είναι 196,72. Η διαφορά σχετίζεται και με το βάρος, ότι η ρακέτα, το ξύλο της ήταν πιο βαρύ, σχεδόν γύρω στο 1 γραμμάριο, αλλά και εμείς βάλαμε ελάχιστα πιο βαριά κόλλα. Αυτό συνεπάγεται λοιπόν ότι, ένα λεπτάκι να σας πω, αυτό συνεπάγεται λοιπόν ότι εμείς έχουμε τώρα το 196,72, ένα λεπτάκι να σας πω, έχουμε 52,91 γραμμάρια το κάθε λάστιχο. Είναι απειροελάχιστη διαφορά, δηλαδή μιλάμε τώρα για η μία ρακέτα με την άλλη είναι 1,5 γραμμάριο σχεδόν, δηλαδή μία είναι 195,39 και άλλη είναι 196,72, είναι γύρω στο ούτε 1,5 γραμμάριο σχεδόν. Αυτό ήταν λοιπόν η ζωντανή μετάδοση. Φτιάξαμε δύο ρακέτες τέλειες, τις έχουμε βάλει τις ρακετούλες μας εδώ στο Revolution 3, τρομερό εργαλείο, πολύ χρήσιμο. Θα αφήσουμε τις ρακέτες μας στην άκρη και πολλές φορές την έχω αφήσει και μία μέρα και 2 μέρες και 3 μέρες και κατόπιν θα αποφασίσουμε ποια από τις δύο θα χρησιμοποιήσουμε και θα αρχίσουμε να τις χρησιμοποιούμε σιγά σιγά. Επίσης θα σας μεταδώσουμε σε μερικές μέρες με live streaming ένα βίντεο το οποίο θα είναι παρουσίασης ενός από τα καλύτερα ρομπότ του Tibhar Robo Master, Tibhar Robo Pro Master. Επίσης θα έχουμε και κάποιες συνεντεύξεις εδώ πέρα και κάποια talk shows. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όσους καταφέρατε και το είδατε όλο. Ευχαριστώ για την αγάπη σας, ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και σας εύχομαι μια καλή ημέρα. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Προχωράμε. Σας ευχαριστούμε για την αγάπη σας, ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Να είστε όλοι καλά και εις το επανειδήν.